αυτές τις διαλέξεις που λένε φευγάτες οι μαθητές. Θα ξεκινήσουμε κατευθείαν χωρίς καμία εισαγωγή. Θα ήθελα απλώς να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τον Ανέστη γιατί ήταν σύντομος και δεν πίεσε τον Δήμαρχο. Να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο γιατί είπε αμέσως ναι χωρίς να τον πιέσω. Να ευχαριστήσω τον Σάκη που είπε μόνο 3 λόγια όπως έχει συνηθίσει και βέβαια να μην ευχαριστήσω τη Λία που το παράκανε γιατί έχει βγάλει ένα κατεβατό που κάθε φορά μου θυμίζει ότι είμαι γέρος. Άρα, πολύ απλά, επειδή δεν έχετε καθόλου προσωποποιήσει την πρόσκληση με τον Νίκο Ζηλιερός ανάμεσά μας, μ' άρεσε που βάλατε ανάμεσά μας και δεν βάλατε μεταξύ μας. Γιατί υπάρχει μια διαφορά. Άρα, χαίρομαι που χωράω παρόλο το βάρος ανάμεσά σας και να ξέρετε ότι δεν θα ξεβλέξετε γρήγορα. Γιατί είναι μερικοί από εσάς που επειδή γεννήθηκαν στην Κομοτηνή λένε ότι είναι οι Κομοτηναίοι και τους φτάνει. Και εγώ δεν γεννήθηκα στην Κομοτηνή, αλλά δεν μου φτάνει. Συνέπεια, ό,τι μπορεί να γίνει εδώ για να βοηθήσει τη Θράκη, θα είμαστε πάντα εδώ, ακόμα και χωρίς εσάς. Γιατί είναι μερικοί, όταν θα έχουμε μερικά προβλήματα, μπορεί και να μην μείνουν εδώ. Ενώ είναι άλλοι που μπορεί σίγουρα να είναι όχι μόνο να μείνουν εδώ, αλλά να έρθουν εδώ. Άρα εμείς ανήκουμε στην κατηγορία που έρχεται και επιστρέφει και όχι μόνο κάθεται. Όσο αφορά τώρα τη διευκρίνηση που έκανε ο Σάκης, όσο αφορά το Μουσείο Κρατηδορείου, πρώτα απ' όλα να ξέρετε ότι για μένα δεν είναι όραμα να έχουμε Μουσείο Κρατηδορείου στην Κομοτηνή, μακάρι να έχουμε Μουσείο Κρατηδορείου σε όλη την Ελλάδα. Δεν θέλω, ας πούμε, να θεωρούμε ότι θέλουν να γίνει μόνο εδώ. Εγώ χαίρομαι απλώς ότι γίνεται εδώ και ότι είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση σε παγκόσμιο επίπεδο. Όταν έλεγα τις πρώτες πρέπει να σας διευκρινίσω μερικά πράγματα για τον Σάκη. Ο Σάκης έχει την τάση να με πιστεύει στην τρίτη φορά. Αλλά στην πρώτη μου λέει τι είπες, μετά λέει τι άκουσα και μετά λέει μόνο. Άρα προσπαθούμε με αυτόν τον ρυθμό. Άρα όταν ασχολούμαι με την κόρη του, πάντοτε φοβάται όχι να τη μορφώσω, αλλά να μην την παραμορφώσω. Μαρία, πού είσαι? Άρα βλέπετε δεν είναι παραμορφωμένη, μια χαρά είναι. Μοιάζει με τη Δώρα, μια χαρά είναι. Λοιπόν, ο Σάκης, λοιπόν, όταν μιλάμε για αυτά τα θέματα, αρχικά είναι πολύ πρακτικός. Άρα θέλει να τα πιάνει, έχει ενδιαφέρον γιατί υποτίθεται ότι είναι μαθηματικός και έχει πρίξει χιλιάδες παιδιά για πράγματα αφαιρετικά, αλλά όταν είναι με μένα θέλει να είναι πρακτικός. Άρα μου λέει, εντάξει, ωραίες αυτές οι ιδέες, αλλά μετά τι κάνει. Άρα το γεγονός ότι δημιουργεί το μουσείο, αρχικά του έλεγα ότι για μένα το μουσείο στην Κομοτηνή είναι μοναδικό στον κόσμο. Τώρα πρέπει να καταλάβετε ότι εγώ του έλεγα αυτό, ενώ εμείς είχαμε φωτοτυπίες. Άρα βέβαια αναρωτιόταν αν ήταν επειδή είναι το μοναδικό μουσείο στον κόσμο που έχει φωτοτυπίες και γι' αυτό είναι μοναδικό. Γιατί τα άλλα μουσεία έχουν γνήσια. Άρα μετά σιγά σιγά κατάλαβε ότι τελικά δεν πειράζει που έχουμε φωτοτυπίες, σημασία είναι που αρχίσαμε. Και μετά αρχίσαμε όλη αυτή την έρευνα, το πώς να αποκτήσουμε όχι τα γνήσια για να έχουμε τα γνήσια, αλλά να έχουμε στον ίδιο χώρο όλα αυτά που έχει κάνει Κρατηδορείο. Άρα σιγά σιγά καταλάβαμε ότι οι φωτοτυπίες δεν επαρκούν με ποια έννοια. Μερικές φορές, επειδή υπάρχουν και συλλέκτες, και δεν εννοώ μόνο τον Σάκη και τον Ανέστη, εννοώ συλλέκτες που τα κρατούν τόσο πολύ στον χώρο τους, που εγώ το ονομάζω αυτό το σύνδρομο του θησαυροφυλακίου, που στο τέλος τα έχουν, αλλά κανένας δεν το ξέρει. Άρα καταλάβαμε ότι για να μαθευτούν μερικά πράγματα που αφορούν το Κρατηδορείο, έπρεπε να αγοράσουμε τα γνήσια. Σε αυτή την προσπάθεια βοήθησε και ο Δήμος και ο Δήμος, καταλάβαμε τι εννοώ, και ελπίζω να βοηθήσει ο Δήμος και ο Δήμος. Και μπορεί
πρέπει να μείνει ο Δήμος. Δεν είναι να εναλλάσσει όσο μας αντέχει. Βοήθησε βέβαια και το Υπουργείο Εξωτερικών. Βοήθησαν και άλλοι παράγοντες. Γιατί δεν είπε όλες τις χώρες, υπάρχει και η Ελβετία. Έχουμε ελβετικό υλικό του Καραθοδωρή εδώ, στο μουσείο. Βέβαια η Γερμανία είναι πολλαπλό, αλλά υπάρχει και αυτό. Αλλά μετά σιγά σιγά καταλάβαμε ότι πρέπει να δούμε τις πηγές. Υπάρχει τεράστια παραπληροφόρηση όσο αφορά τον Καραθοδωρή. Ο Νέστης μας το απέδειξε ακόμα και με αυτό που πληροφορεί σε μια εφημερίδα που μέσα έχει κομμάτια από αυτά που έχουμε κάνει και έχει ενδιαφέρον όταν οι εφημερίδες δημοσιεύουν ένα βιβλίο το οποίο είναι σοβαρό και αφορά εμάς τους δυο και δεν γράφουν αυτό που κάναμε. Αλλά γράφουν περισσότερα από αυτά που κάναμε. Εμείς πήγαμε και φέραμε 11 επιστολές, το βιβλίο γράφει ότι είναι 40. Σίγουρα κάποιος Σάκη θα μας πει που άραμε τις άλλες. Άντε τώρα να εξηγήσεις ότι ο άνθρωπος για να το κάνει πιο ωραίο μας το έκανε 40. Άρα, σε κάποια φάση μας είχαν εξηγήσει ότι μερικά πράγματα τα είχαν κλέψει στο Ισραήλ, τελικά είναι στην Αμερική. Καμία σχέση. Άρα μας είπαν ότι δεν υπάρχουν και μας είχαν εξηγήσει να μην πάτε ποτέ στο Γιώργικεν, γιατί δεν έχει τίποτα καινούριο. Πήγαμε εκεί πέρα, βρήκαμε νέες επιστολές. Μας είχαν ενημερώσει Έλληνες. Σας το λέω τώρα για το θέμα της αξιοπιστίας. Οι οποίοι έμειναν εκεί πέρα και μας έλεγαν να μην πάμε. Και ευτυχώς που ήταν ξεροκέφαλος αυτός που μας έστειλε και είπε δεν πειράζει, πάμε. Αυτό είναι πολύ καλό γιατί ξέρετε η ελληνική γραφειοκρατία είναι πάρα πολύ αργή, αλλά όταν αποφασίζει θα πάρει ακόμα και να μην έχει να βρει τίποτα. Αλλά τελικά βρήκαμε και είχε κάνει κάτι καλό αυτός ο άνθρωπος. Είναι ότι είχε πεθάνει πριν 30 χρόνια και έτσι μας επέτρεψε να έχουμε τις επιστολές, γιατί τα προσωπικά δεδομένα για τους επιστολογράφους είναι 30 χρόνια στην Γερμανία και έτσι είναι ο εγγονός που άφησε τα χειρόγραφα του παππού και του πατέρα και εμείς τα βρήκαμε ακριβώς την ίδια χρονιά. Για τον ίδιο λόγο επιστρέψαμε τώρα πρόσφατα για να βρούμε μια νέα επιστολή και θέλω να σας πω ότι σε όλο αυτόν τον αγώνα έχει δίκιο ο Σάκης. Εμείς το χαιρόμαστε κάθε φορά που επιστρέφουμε στην Κομοτηνή και μπορούμε να κάνουμε κοτσομπολιό. Δηλαδή, μέσα να λέμε πήγαμε εκεί, δεν βρήκαμε αυτό, εκεί πέρα δυσκολευτήκαμε, αυτό δεν ξέραμε, μετά το ανακαλύψαμε. Κάνουμε ανακαλύψεις. Εμείς, ξέρετε, είμαστε λίγο χαζοχαρούμενοι. Ανακαλύπτουμε πράγματα, το λέμε ο ένας στον άλλο, χαίρεται ο άλλος, ο άλλος που χαίρεται με το χαρά του άλλου μεταχαίρεται, το ξαναπερνάμε στον άλλο και έτσι πάει έτσι. Γι' αυτό εμφανιζόμαστε λίγο ενθουσιασμένοι. Μόνοι μας. Άρα, πρώτα απ' όλα να δώσω ένα παράδειγμα για να το χαρεί το Σάκης, χειροπιαστό. Πάμε να βρούμε μια επιστολή. Έχει ενδιαφέρον ότι όταν την βρήκαμε την επιστολή έχουμε αποδεικτικό στοιχείο ότι την έχει κοιτάξει μόνο ένα άτομο και δεν ζήτησε αντίγραφο. Αυτό σας τα λέω έτσι, επειδή είμαστε οικογενειακά, εντάξει, να καταλάβετε. Θέλω να το πιάσει αυτό και το Δήμαρχος προσωπικά, όχι ως Δήμαρχος, ως άνθρωπος, ότι θα μπορούσαμε να είμαστε κι εμείς το ίδιο. Δηλαδή, ο άλλος το άφησε, το κράτησε στα αρχαία της Γερμανίας, το προφύλαξαν πάνω από 30 χρόνια και πάει και το βλέπει ο άλλος και δεν βγάζει αντίγραφο. Τόσο απλά. Εντάξει. Και βέβαια δεν το λέει σε κανέναν. Άρα, εμείς λοιπόν το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι ζητάμε να έχουμε αντίγραφο, πόσο κάνει, τι κάνει, τέλος πάντων, όλα αυτά τα κανονίσαμε. Μέσα στην επιστολή, κάτι που δεν ξέραμε, κάτι πολύ απλό, δεν θα αρχίσω να μελετάω την επιστολή, αλλά είχε μια διεύθυνση από πού στάθηκε. Και ξαφνικά ανακαλύπτουμε που μένει ο Καραθοδωρή. Είναι η πρώτη φορά που το βλέπουμε αυτό. Άρα, εφόσον το ανακαλύψαμε μετά σε αυτήν την επιστολή, αποφασίσαμε με τον Σάκη και τον Γεράκη να πάμε να δούμε, να πετάξουμε προς τα εκεί και να δούμε πού είναι το σπίτι. Άρα, φανταστείτε, επειδή μας συμβαίνει αυτό. Μπράβο. Το timing είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, ξέρετε, πολύ συχνά επειδή αλλάζουν και οι δήμοι, τα σπίτια μερικές φορές τα κατεδαφίζουν και τώρα η πιθανότητα να έχει μείνει το ίδιο σπίτι του Καραθοδωρή στο ίδιο σημείο και να μην το έχουν ξυλώσει, τελικά πάμε και το βλέπουμε και την ώρα που περπατάμε για να πάμε προς το σπίτι, δεξιά έχει ένα άλλο σπίτι και δείχνω στο Σάκη και του λέω: κοίτα τι γράφει η πινακίδα, και η πινακίδα μιλούσε για έναν άνθρωπο ο οποίος είχε πάρει το βραβείο Νόμπελ Χημίας, το βλέπουμε τυχαία. Και λέω: κοίτα, δίπλα από τον Καραθοδωρή έχει αυτό.
το σημειώνουμε, γιατί εμείς είμαστε της αρπαχτής, αλλά σημειώνουμε ποιος είναι και τα λοιπά, πάμε να τον βρούμε. Τελικά ανακαλύπτουμε ότι οι μαθητές του Καραθοδωρή, όταν έφυγε από το Γκέτιγκεν, του έγραψαν ένα μεγάλο ποίημα. Και μέσα στο ποίημα αναφέρονται σε αυτό, που ήταν δίπλα. Βέβαια, εκεί πέρα δεν ήταν γραμμένο είμαι ο φίλος του Καραθοδωρή, ούτε ήταν γραμμένο στο διπλανό σπίτι ότι είναι του Καραθοδωρή. Αλλά και αυτά που λέγαμε και στην Δημαρχία είναι ότι αυτό που προβλέπουμε όλοι μαζί, στο χρησιμοποιώ τον πληθυντικό, να στείλουμε μία πλάκα έτσι ώστε στο σπίτι του Καραθοδωρή να φαίνεται ότι σε κάποια φάση ο Καραθοδωρή έζησε εκεί πέρα. Και θέλω να σας πω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί πολλοί από εσάς, επειδή είμαστε Έλληνες, είμαστε της ιδιοκτησίας. Θα φτιάξω ένα σπίτι, θα το δώσω στα παιδιά μου, θα το δώσω στα αγόρια μου κτλ. Οι άλλοι που θυσιάζουν για ένα σπίτι τελικά έχουν τόσο δάνειο που θυσιάζουν μόνο για το δάνειο και την τράπεζά τους. Ένα τέλος πάντων. Αυτή λοιπόν, αυτή ήταν η πινακίδα που είδαμε. Βλέπετε ότι πήρε το βραβείο Νόμπελ και όπως καταλαβαίνετε, επειδή ήταν η χημεία, το λέω τώρα για αυτούς μεταξύ μας που δεν είναι μαθηματικοί και μπορούν να πούν τι μας ενδιαφέρει, γιατί ο Καραθοδωρής ήταν μόνο μαθηματικός. Μα εμάς το άλλο μας ενδιαφέρει ενώ ήταν χημικός. Απλώς να ξέρετε ότι σε υψηλό επίπεδο όλοι αυτοί οι άνθρωποι μιλούν μεταξύ τους. Σε χαμηλό επίπεδο είναι μόνο δάχτυλα, σε υψηλό επίπεδο είναι χέρια που κάνουν χειραψίες. Άρα αυτοί οι άνθρωποι συζητούν και τότε ανακαλύψαμε ότι αυτό που ήταν μια λεπτομέρεια, για την οποία δεν θα σας μιλούσαμε καν ούτε αν θα κάναμε μια μελέτη, έγινε επειδή υπήρχε αυτή η πινακίδα δίπλα. Το ίδιο με το σπίτι, οι αναφορές που υπάρχουν μέσα στο σπίτι, το μπαλκόνι, μετά ο Σάκης, επειδή πήγε στο σπίτι, αντιλήφθηκε ότι το μπαλκόνι το έχουμε δει ήδη, χωρίς να το έχουμε δει ποτέ. Αλλά το είχε δει σε φωτογραφικό υλικό πάνω σε βιβλίο. Και τώρα το έχουμε στο μουσείο βέβαια. Και μετά από αυτά τα πράγματα, θέλω να σας πω ότι αυτό δεν είναι οπορτουνισμός, είναι αυτό που ονομάζουμε πιο τεχνικά serendipity, που σημαίνει η ικανότητα να βρίσκεις αυτό που δεν ψάχνεις. Εμείς όταν πηγαίνουμε στο Μόναχο, όταν πήγαμε στο Ισραήλ, όταν πήγαμε στο Γκέτιγκεν, όταν θα πάμε στην Πολωνία, στην Ελβετία, στη Γαλλία, δεν πάμε για να βρούμε κάτι το συγκεκριμένο, γιατί δεν ξέρουμε τι υπάρχει. Άρα πρέπει πάνω κάτω να ψάξουμε γύρω εκεί και άμα μας βγει, επιστρέφουμε και βρήκαμε κάτι. Δηλαδή το πιο πιθανό είναι κάθε φορά όταν πηγαίνουμε για μια αποστολή και μας ρωτήσει ένας αστυνομικός τι πάτε να βρείτε, δεν ξέρουμε ακριβώς πώς να το απαντήσουμε. Γιατί, για να καταλάβετε, όταν πήγαμε την πρώτη φορά στο Γκέτιγκεν, αν είχαμε πάει 3 μήνες πριν, δεν είχαμε βρει τίποτα. Γιατί δεν είχαν βγει επιστολές. Τα είχαμε κάνει ακριβώς τα ίδια πράγματα, αλλά εκεί πέρα βγαίνει. Άρα αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξαναπάμε. Και το λέω, το λέμε συχνά με το Σάκη, άμα εμείς δεν είμαστε εδώ το 2021, να ξαναπάτε στο Γκέτιγκεν, γιατί έχει ακόμα μια επιστολή που περιμένει και μόνο τότε θα είναι έτοιμη. Άρα, η ιδέα σε αυτόν τον αγώνα είναι πρώτα απ' όλα αρχίσαμε με φωτοτυπίες και έχει ενδιαφέρον γιατί όταν είχαμε φωτοτυπίες, κανένας δεν μας έλεγε τι έχετε φωτοτυπίες. Όταν αρχίσαμε να αποκτάμε γνήσια, μας έλεγαν γιατί να έχετε εσείς τα γνήσια. Ενώ κανένας δεν τα ήθελε. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν 2 επιστολές του Einstein, έχουμε μόνο αντίγραφα βέβαια και δεν νομίζω να έχουμε ποτέ τα γνήσια, θα καταλάβετε για ποιο λόγο. Αυτές οι 2 επιστολές πουλήθηκαν από τον γιο του Καραθοδωρή, ο οποίος ήταν σε κακή κατάσταση όσο αφορά την υγεία του και θεώρησε ότι με αυτό θα καταφέρει να κάνει κάτι καλύτερο. Προσπάθησε να το πουλήσει στο Ισραήλ, το Ισραήλ δεν το δέχτηκε, ήταν πολύ ακριβές και τελικά το αγόρασε η βιβλιοθήκη του Κογκρέσου στη Ουάσιγκτον. Τις 2 επιστολές. Να ξέρετε, είναι ένα πράγμα πολύ κλασικό. Έχουμε τις επιστολές που έστειλε ο Καραθοδωρής στον Einstein, γιατί ο Einstein έδωσε όλο το αρχαιακό του υλικό στα αρχεία του κράτους στο Ισραήλ, πριν ακόμα να έχει το βραβείο Νόμπελ. Πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί ξέρετε κάτι, όταν δεν έχετε το βραβείο Νόμπελ και δεν έχετε τα αρχεία σας, οι περισσότεροι σας λένε τι θα κάνουμε. Όταν έχετε το βραβείο Νόμπελ, σας στέλνει γιατί δεν τα φέρετε εδώ. Άρα αυτός το έκανε πριν και μέσα, εδώ έχει σημασία, ο Einstein δεν έχει πετάξει κανένα γράμμα του Καραθοδωρή. Ο Einstein.
Όταν λοιπόν πήραμε τα ακριβή αντίγραφα, τα λεγόμενα φαξιμιλό όπως λέμε, να ξέρετε ότι κάθε αντίγραφο ήταν 100 ευρώ. Αντίγραφο, όχι το γνήσιο. Και θέλω να σας πω ότι αυτό μπορεί να το δείτε εδώ, στο μουσείο. Είναι κρίμα να μην το βλέπετε. Εμείς όταν πήγαμε και είδαμε το αρχαιακό υλικό του Einstein, να ξέρετε ότι αυτός που μας το έδειχνε μόνο με γάντια. Άρα υπάρχει ένας τεράστιος σεβασμός για το τι έχει κάνει ο Καραθοδωρή και στο Ισραήλ λόγω του Einstein και εμείς μπορεί και να μην έχουμε πάει στο μουσείο. Άρα έχουμε λίγο το σύνδρομο του Αθηναίου που πρέπει να έχει φίλους ξένους και να πάει στον Παρθενώνα. Ο τελείως τον βλέπει κάθε μέρα γιατί θα πάω σήμερα, θα πάω αύριο. Άρα εδώ είναι κάπως το ίδιο. Τώρα όσο αφορά το πιο τεχνικό, αυτό που βλέπουμε όσο πιο πολύ έρευνα κάνουμε για τον Καραθοδωρή είναι ότι είναι μια νοοτροπία και όχι μόνο ένας μαθηματικός. Αυτή η νοοτροπία είναι που είδαμε από κοντά στο Göttingen. Η νοοτροπία είναι η εξής. Σας υπενθυμίζω για όσους δεν το ξέρουν. Πολλοί από εμάς και αυτοί που έχουν παιδιά, ξέρω και μερικούς που ασχολούνται ειδικά με τα παιδιά τους, με τις κόρες τους, με τους γιους τους και λες και θα πεθάνουν μετά. Άμα τους στέλνουν μακριά, πρέπει να τους στέλνουν σε μια χώρα που να είναι η Ελλάδα, δηλαδή εξωτερικό. Να είναι προσβάσιμες οι πίτες της μάνας, τελείως θα πεθάνει από δεν μπορεί να υπάρχει, ας πούμε, φοιτητής Έλληνας που άμα δεν τροφοδοτείται από τις πίτες της μάνας του δεν θα πεθάνει, έτσι είναι. Και επιλέγουμε λοιπόν το πανεπιστήμιο με έναν τρόπο που να είναι όσο πιο κοντά από το σπίτι. Αν μπορούσαμε να βάλουμε το πανεπιστήμιο μέσα στο σπίτι, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Είναι μερικοί και μερικές ειδικά γελάνε και κρύβονται έτσι, γιατί σίγουρα θα έχουν κάνει και μερικές αιτήσεις. Και τώρα κοιτάξτε τη διαφορά με τον Καραθοδωρή. Ο Καραθοδωρή έχει πάρει 2 βραβεία στα μαθηματικά όταν ήταν μικρός. Έχει τελειώσει τη σχολή, τη στρατιωτική, θα λέγαμε το ανάλογο, ας πούμε, από το Πολυτεχνείο, αν θέλετε, είναι βέβαια στο Βέλγιο. Έχει γίνει μηχανικός, είναι 27 χρονών και εκείνη τη στιγμή αποφασίζει ότι είναι κόπανος. Ελπίζω να μην σας συμβεί στα παιδιά σας. Εντάξει, να είναι 27 χρονών, να έχουν φύγει, να έχουν δουλειά, να έχουν τα πάντα και ξαφνικά να πούν ρε παιδιά, εγώ στη ζωή έκανα κάποιο λάθος και αποφασίζει να γίνει μαθηματικός και να πάει να γραφτεί πρωτοετής σε ένα μικρό πανεπιστήμιο στη Γερμανία, όπου δεν είχε κανέναν από την οικογένειά του να τον βοηθήσει και αυτός, η γλώσσα του ήταν τα ελληνικά και τα γαλλικά και δεν ήταν τα γερμανικά. Και αυτό το έκανε μόνο και μόνο επειδή στο Göttingen είχε 2 δασκάλους. Και δάσκαλος εδώ είναι μεγάλη έννοια, γιατί είναι ο Hilbert και ο Klein. Άμα ρωτήσετε τώρα τα παιδιά σας, μην κάνετε αυτό το τεστ το βράδυ γιατί θα στεναχωρηθείτε και τους πείτε, ας πούμε, το μεταπτυχιακό που θα το κάνεις για ποιον δάσκαλο. Το πιο πιθανό είναι να σας πει, δεν έχω ιδέα ποιος είναι εκεί, δεν ξέρω καν ποιος είναι ο καθηγητής, απλώς μου έχουν πει ότι είναι πολύ καλό το πανεπιστήμιο και μάλιστα ζήτησα και συστατική για να μου πούνε ότι είναι πολύ καλό. Αυτό είναι το επίπεδο το κλασικό. Απλώς μην στεναχωριέστε με ποια έννοια όσοι φοβούνται ότι τα παιδιά τους μπορούν να γίνουν Καραθοδωροί. Δεν υπάρχει περίπτωση, είναι πάρα πολύ σπάνιο, άρα μην ανησυχείτε, οι πίτες θα φτάσουν εκεί που θέλετε. Απλώς ευτυχώς που υπάρχουν και άνθρωποι σαν τον Καραθοδωρή και μπορεί να προχωρήσει και η ανθρωπότητα, αλλιώς θα ήμασταν μόνοι της κοινωνίας να κοιταζόμαστε μεταξύ μας. Άρα, το γεγονός λοιπόν τώρα ότι ο Καραθοδωρή, αν είναι από τη Θράκη, αν είναι από την Κομοτηνία, αν είναι από αλλού, για να μην είμαστε ηλίθιοι μεταξύ μας, το πιο σημαντικό είναι ότι ο Καραθοδωρή είναι άνθρωπος και ανοίξει την ανθρωπότητα. Άρα, εγώ το βάζω, κάνω αυτή την παρομοίωση, το έλεγα και στον Δήμαρχο το πρωί. Για μένα έχει μεγάλη σημασία τι είναι τα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς. Η Ελλάδα τώρα έχει αποκτήσει πρόσφατα, το είδατε, λίγους έχουμε ένα καινούριο, έχουμε 18 μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι αυτά τα μνημεία δεν είναι μόνο ελληνικά, είναι ότι όλη η ανθρωπότητα θεωρεί τώρα ότι αυτά είναι η κληρονομιά και για αυτή. Και αυτό είναι τεράστιο θέμα. Τεράστιο θέμα. Για μένα, στον τομέα της επιστήμης, ο Καραθοδωρή είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Άρα το ερώτημά μου δεν είναι αν είναι
από εκεί ή από εδώ, είναι ότι πάλι καλά που έγινε αυτό το θαύμα. Γιατί είναι θαύμα όταν μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις. Άρα, καραθοδρή, το στίγμα για μένα, όπως σας είπα τώρα για το Göttingen, είναι ότι πηγαίνει σε μια μικρή πόλη, η οποία είναι διάσημη. Έκανε πολύ εντύπωση στο Σάκη, θα τα λέω εγώ για να μην συγκινείται και να μην κλαίει δίπλα μου, γιατί έχω ήδη το πόδι του που κλαίει μόνο του, αλλά μην έχουμε και τα δάκρυα. Και ξέρετε, υπάρχουν πολλές παραδόσεις στο Göttingen και ελπίζω να γίνει και αυτό, μπορεί να γίνει ακόμα και με το άγαλμα του Καραθοδρή. Όταν τελειώνουν το διδακτορικό τους οι φοιτητές στο Göttingen, έχει ένα άγαλμα στην παλιά πλατεία, είναι μια κοπέλα με κάτι χήνες, είναι, ας το πούμε, art deco σαν ύφος, και πάνε της δίνουν ένα φιλί. Και εμείς όσο ήμασταν στο Göttingen, κάθε μέρα είχε λουλούδια αυτή η κοπέλα. Άπαστη κοπέλα, έτσι. Και αυτό είναι το σύμβολο της περιοχής και μεταξύ τους οι Γερμανοί λένε είναι η κοπέλα που έχει φιληθεί το περισσότερο στον κόσμο. Εγώ θα χαιρόμουν αν τα παιδιά σας, οι φοιτητές μας, οι μαθητές, σιγά σιγά όταν τελειώνουν το πτυχίο, το μεταπτυχιακό, το διδακτορικό, να πήγαιναν να χαιρετούσαν τον Καραθοδρή που είναι το άγαλμα στην πλατεία. Γι' αυτό μην μου το βάλετε αλλού, άμα θέλετε κάνετε αντίγραφο, αλλά αφήστε το στην πλατεία να είναι προσβάσιμο σε όλο. Είναι πράγματα που όταν σας τα λέω έτσι, μπορεί να μου πείτε σιγά τη σημασία. Ξέρετε κάτι, επειδή ήμασταν αρκετές μέρες στο Göttingen, να βλέπεις ότι κάθε φορά έχει έρθει καινούριο μπουκέτο λουλούδια, που λέω τώρα στις γυναίκες. Φανταστείτε, ας πούμε, να σας φέρουν κάθε μέρα καινούριο. Άγνωστοι. Άγνωστοι. Και αυτό στην κεντρική πλατεία, την ιστορική, που έχουμε λοιπόν το Δημαρχείο, και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Το άλλο είναι ότι είναι πόλη όπου όταν πηγαίνετε στους δρόμους, και ελπίζω σε κάποια φάση να το ζήσουμε και εδώ πιο συγκεκριμένα και κοντά στο μουσείο να έχουμε έναν δρόμο Καραθοδωρή, μπορεί και άλλα ονόματα. Ξέρετε, πάτε στο Göttingen και μπαίνετε στο έναν δρόμο και είναι ο δρόμος Gauss. Εντάξει, χάνεστε λίγο, γιατί εμείς χανόμαστε και ψάχνουμε και άλλα πράγματα. Δρόμος Hilbert. Δεν είστε παιδί μου αυτοί το έχουν στημένο που να μας νευριάσουν. Είναι σαν να λέτε, σου πηγαίνετε για πρώτη φορά σε μια περιοχή και έχουν βάλει όλους τους δρόμους που είναι όλοι οι ήρωες της Ιλιάδας. Λες την πρώτη φορά, λες τυχαίο, τη δεύτερη, την τρίτη. Άμα δείτε λοιπόν πόσα ονόματα επιστημόνων υπάρχουν στο Göttingen, που είναι αναγνωρισμένα και θεωρούν ότι ανήκει στην κουλτούρα τους. Ρωτάω, σε κάποια φάση, τώρα πιο πρόσφατα πήγα Ρωσέλ στη Γαλλία, πάω να μιλήσω στο σεξ στο τηλέφωνο, δεν καταφέρω να τον πιάνω, σηκώνω τα μάτια μου και βλέπω ότι είναι οδός Αρχιμίδη. Λέω, ρε παιδιά, εντάξει, ας πούμε, φαντάζομαι ότι εδώ έχουμε οδός Αρχιμίδη, έτσι είναι. Γιατί το πρόβλημά μας είναι αν ο Αρχιμίδης γεννήθηκε ή όχι στην Κομωτινή, αυτό είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, προσπαθώ να σας πω στο εξής. Όταν μπαίνουμε σε έναν χώρο, όταν μπαίνουμε σε μια πόλη και σιγά σιγά πηγαίνουμε και προς το όραμα, είναι ότι μερικοί άνθρωποι μπορούν να μας αναδείξουν τα πράγματα. Προηγουμένως πήγαμε να δούμε τα τείχη και μου έλεγαν ότι πιο παλιά ήταν ενωμένα και είχαν κάνει ανοίγματα. Πήγαμε και μαζί σε σχέση με τον χώρο του μουσείου. Το πιο σημαντικό είναι η συνδετική κρίκη. Εμείς μιλάμε πιο πολύ για τη θεωρία γραφημάτων. Ας πούμε, το γεγονός ότι υπάρχει ο Σάκης, ξαφνικά ήρθε κοντά του και ο Ανέστης, ήρθε και η Ηλία, ήρθαν και ο Σάκης. Γιατί πάνω έχουμε με τον Σάκη, επειδή έχει πίνει πολλούς καφέδες, πάνω θες να κάνεις ένα καφετζίδι δίπλα σου. Και γι' αυτό βρήκε και το λιγερό, γιατί ο παππούς μου ήταν καφετζής και δεν ήταν πιο άλλο λόγο. Και η ιδέα ποια είναι ότι εκεί που υπάρχει έργο, συσσωρεύονται οι άνθρωποι που παράγουν έργο. Δεν πάνε αλλού. Άρα, πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Το Göttingen είναι μικρή πόλη. Δεν είναι το Βερολίνο, δεν είναι το Μόναχο. Μόνο που επειδή ήταν ο Hilbert, άρα ήρθαν και άλλοι. Επειδή ήταν και ο Klein, μετά ήρθε και ο Minkowski. Επειδή ήταν αυτοί οι δύο, ήταν και ο Καραθοδωρή. Επειδή ήταν και ο Καραθοδωρή, ήρθε και ο Einstein. Άμα κοιτάξετε την πυκνότητα, για να καταλάβετε, στο Göttingen
είναι πάνω από 40 άτομα που έχουν πάρει βραβεία Νόμπελ. Την ίδια πόλη. Εντάξει. Αλλά φανταστείτε τώρα μια μικρή πόλη της Ελλάδος και να υπάρχει κάποιο βραβείο και να είναι 40 φορές την ίδια πόλη. Δεν τι κάνουν εκεί πέρα. Όταν παίζουν, κάνουν και θεωρία μεταξύ τους. Άρα, σημαίνει τι, ότι έρχονται κι άλλοι, απορροφούνται, δεν τους θεωρούν ξένους και παράγονται ένα έργο. Εγώ αυτό που βλέπω τόσο καιρό, βλέπω και τη Μελαχρινή, γιατί είναι από τους πρώτους θρακιώτες που αναγνώρισα εγώ, ήταν το παράδοξο, είχα τη Μελαχρινή και τον Λουίς. Ο Λουίς ήταν θρακιώτης εξ-Μεξικού. Και όταν συναντηθήκαμε μια πρώτη φορά, όλο αυτό το έργο γύρω από τον Καραθορή, και το λέω συχνά, εγώ πριν να ασχοληθώ πραγματικά με τον Καραθορή, τον ήξερα μόνο ως μαθηματικό, μέσω θεωρημάτων και εργασίας Καραθορή. Και μετά ανακάλυψα με συζητήσεις με τον Σάκη ότι είχε και ελληνική καταγωγή. Προσέξτε, ελληνική καταγωγή πρώτα. Μετά ότι τελικά ήταν και της περιοχής. Γιατί άμα κοιτάξετε Καραθορή γραμμένο με λατινικούς χαρακτήρες, θα δείτε ότι έχει ακόμα και τόνο, και επειδή ήταν στο Βέλγιο, άμα δείξετε, θα δείτε απλώς ότι είχε ένα όνομα που μπορούσε να μοιάζει με κάτι ελληνικό. Αν ξέρετε πόσο συχνά μας συμβαίνει αυτό στα μαθηματικά, δεν πιστεύουμε ότι είναι όλοι με αυτόν τον τρόπο Έλληνες. Άρα, το γεγονός ότι υπήρχε κάποιος που το πάλευε, και θυμάμαι χαρακτηριστικά, ήταν τσατισμένος ο Σάκης και μου έλεγε: εγώ τέλειωσα το μαθηματικό και κανένας ποτέ δεν μου μίλησε τον Καραθορή. Είναι κρίμα. Ενώ τώρα, χάρη σε αυτό το έργο, υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που έχουν, είναι και μερικοί ξεναγοί εδώ, που είναι εξανθιές χωρίς να είναι εξανθιές, δεν ξέρουν να ξαναβγούν Καραθορή, που έχουν πει σε μερικά παιδιά που είναι απλώς σε μικρές ηλικίες τι είναι ο Καραθορή. Άρα, για μένα η εκδίκηση του Σάκη είναι η εκδίκηση ενός ανθρώπου που γεννήθηκε τη χρονιά που πέθανε ο Άινσταϊν. Και τελικά μικρά παιδιά ξέρουν περισσότερα από τον Σάκη στην ηλικία του. Χάρη στο Σάκη. Εγώ το ονομάζω ανθρώπινη εκδίκηση. Δηλαδή να καταφέρνεις να έχεις ανθρώπους που είναι πιο νέους και να ξέρουν περισσότερα από σένα όταν είχες την ίδια ηλικία. Γιατί πάνω κάτω τι κάνεις, φτύνεις στην κοινωνία που τον ξέχασε, τον Καραθορή, και λες, εγώ τουλάχιστον θα σε θυμάμαι. Άρα, σε αυτή την προσέγγιση, αυτό που βλέπω είναι ότι το Göttingen δεν είναι απλώς κτίρια. Έχουν κτίρια με κουλτούρα. Είναι ακριβώς το ίδιο που συμβαίνει και με την Κομοτηνή. Δυστυχώς, πώς θα το πω τώρα, για να μην πω κάτι που είναι μια κακή αντικομοτηνή και επειδή είστε και πιο πολύ από μένα να μην φύγω τρέχοντας. Ας πούμε, για το Δημότυχο είναι πολλοί που ξέρουν μόνο με το blues. Το γεγονός ότι έχει γίνει στέψη βυζαντινού αυτοκράτορα στο Δημότυχο δεν το ξέρουν. Αλλά ξέρουν ότι έχει blues στο Δημότυχο. Σε αυτό το επίπεδο γνώσης. Εδώ για την Κομοτηνή είναι μερικοί που ξέρουν ότι έχετε πολύ καλά τραγάλια. Δηλαδή, πω ο Θεέ μου, πολύ σημαντικό, χαίρομαι, εγώ θα τρώω τα στραγάλια, αλλά λέω ρε παιδιά, άμα όλη η Κομοτηνή είναι απλώς παραγωγή από στραγάλια, το μειώνεις, δεν είναι μόνο αυτό. Τι θέλω να πω με αυτό. Είναι μερικοί που είναι ήδη περήφανοι αυτό. Άρα φαντάζομαι, μπορεί ο Δήμαρχος σε κάποια φάση να νευριάσει, γιατί του έχετε σπάσει πολύ τα στραγάλια, όπως ο Ανέστης έχει μετάσει, και να βάλει σαν σύμβουλο την Κομοτηνή ένα στραγάλι. Εντάξει. Το στραγάλι Κομοτηνής. Δεν σπάζει. Εγώ θέλω να πω ότι είναι μερικά πράγματα που είναι σημαντικά και μερικά που δεν εντοπίζουμε αν είναι σημαντικά. Το γεγονός ότι τώρα μιλάμε για το νέο Μουσείο Καραθορή και εγώ είμαι πολύ συνειδητοποιημένος δήμαρχε πώς έγινε. Άρα χαίρομαι που το σκέφτηκες, χαίρομαι που υλοποιείται και χαίρομαι που υπάρχει υποστήριξη. Το θέμα για μένα είναι το εξής. Καραθορή δεν είναι μόνο ένα brand name για την Κομοτηνή. Καραθορή είναι
για όλη την Ελλάδα ή για όλο τον κόσμο. Απλώς αυτό που θα μπορείτε να πείτε στη συνέχεια, και είναι κάπως αυτό που το είπε ο Σάκης, είναι ότι εμείς στην Κομοτηνή πάνω στον τιμήσαμε. Εσείς δεν ξέρω τι κάνετε στην πόλη σας. Ξέρετε. Άρα, αυτό που έχει σημασία τώρα είναι το ίδιο. Παλεύουμε, έδινα μια συνέντευξη προηγουμένως για τον Ζεόλιθο. Επιτέλους έχουμε Ζεόλιθο στη Θράκη. Είναι μερικοί από εσάς που δεν το πίστευαν, είναι μερικοί από εσάς που μπορεί να μην ξέρουν καν τι είναι. Αλλά να ξέρετε ότι στο μέλλον, όταν θα λέμε τη λέξη Ζεόλιθος, όλοι θα σκέφτονται Θράκη. Ενώ προηγουμένως, όταν ήσασταν πιο μικροί, δεν ξέρατε καν τι είναι. Άρα δεν είναι πια μόνο και μόνο brand name, είναι σήμα κατατεθέν. Πολύ πιο σημαντικό, δίνει ένα στίγμα για μια περιοχή. Αυτό λοιπόν που λέμε τώρα είναι ότι όταν πηγαίνουμε, ας πούμε, στο παλιό πανεπιστήμιο στο Göttingen, όπου σπουδάζουν οι φοιτητές τώρα, να ξέρετε ότι οι φοιτητές στην Ελλάδα νομίζουν ότι τα πανεπιστήμια της Ελλάδος είναι σαν τα άλλα. Καταλάβατε? Δηλαδή ότι έχουν μουτζούρες στα σκαλοπάτια, ότι έχουν διάφορες εκδηλώσεις καθημερινές, ότι έχουν σημαίες και λες πού θα κάνουμε το μάθημα αφού οι σημαίες είναι παντού, ότι έχουν έκτακτες διακοπές, οι οποίες ονομάζονται καταλήψεις. Και νομίζουν ότι και οι άλλοι ξέρουν αυτό το λεξιλόγιο. Και μετά πάτε και το είδαμε, μπαίνετε στο πανεπιστήμιο, μάρμαρο, άχαλμα, σκάλες με τέργες, ξύλο, σκαλισμένο, ούτε μια μουτζούρα. Και λες, αυτό είναι τώρα πανεπιστήμιο ή είναι εκθεσιακός χώρος? Και επειδή ευτυχώς βγαίνουν και οι φοιτητές με την ίδια ταχύτητα με τους δικούς μας, καταλαβαίνεις ξαφνικά ότι είσαι πάλι σε πανεπιστήμιο. Τι θέλω να πω με αυτό? Αυτό υπάρχει πολιτισμός. Εδώ μερικοί από εσάς πριν δουν τα ποδήλατα στην Κομοτηνή, φαντάζομαι ότι δεν μπορούσαν να φανταστείτε το ποδήλατο, γιατί όπως καταλαβαίνετε στην ιστορία της ανθρωπότητας της Ελλάδος, το ποδήλατο γεννήθηκε μετά το αυτοκίνητο. Εντάξει. Πρώτα ήταν τα 4x4, μετά ήταν τα φτωχά κάτω από 2.000 κυβικών, γιατί δεν έχουν προβλήματα, και φτάσαμε μετά στο αυτοκίνητο με 2 ρόδες. Με ένα αυτοκίνητο πίσω. Τώρα είναι μια πραγματικότητα. Εγώ θα μπορούσα να σας πω που από αυτά που έχουμε στο όραμά μας, το να έχει χώρο για ποδήλατα μπορεί να είναι το πιο εξωπραγματικό για τα ελληνικά δεδομένα. Το να υπάρχει μάλιστα εμπόδιο για να μην μπορούν να παρκάρουν τα αυτοκίνητα πάνω σε αυτόν τον χώρο, γιατί όπως ξέρετε, εμείς στην Ελλάδα την πονηριά την έχουμε για νοημοσύνη. Βάζεις ένα χώρο για ποδήλατα και λες, τους μαλάκες, θα παρκάρω εγώ εδώ. Αλλά αυτό τώρα μετά μπορεί να βάζεις αυτοκίνητο μάγκας. Άρα, δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε ακόμα επινοήσει αυτό που το κάνουν στα νοσοκομεία στη Γαλλία. Όταν κάποιος παρκάρει στο νοσοκομείο εκεί που δεν πρέπει, ξέρετε τι του κάνουν? Δεν ξέρετε. Δεν το έχετε δοκιμάσει. Λοιπόν, πάνω στο παραμπρίζ σας βάζουν ένα πράγμα που είναι κολλημένο με γκλου, βλάκας. Άρα αυτό δεν είναι απλώς ότι δεν σου πήραν τις πινακίδες, δεν θα πεις αυτό είναι παραπάνω. Όχι, απλώς είναι κολλημένο. Αυτό δεν πρέπει να φανταστείτε τι έξοδα έχετε για να το ξαναβγάλετε. Έτσι μαθαίνετε ότι δεν βγαίνει. Και επειδή όταν πάτε να του πείτε του άλλου βγάλει το μου, σε παρακαλώ και είναι γραμμένο βλάκας, καταλαβαίνει ο άλλος τι έχετε κάνει. Εντελώς τυχαία έχει πολύ λιγότερους που παρακαλούν έτσι. Εγώ θα προτείνω στον Δήμαρχο να αγοράσει τέτοιες ιδέες και να τις κολλάει εκεί πέρα κάθε φορά που υπάρχει ένα ποδήλατο. Σας το λέω αυτό για ποιο λόγο? Γιατί μάλιστα να λέω αυτό το ανέκδοτο, περπατάμε με το Σάκη με μια ταχύτητα που δεν είναι φωτός. Ναι, με το Σάκη η βραδύτητα είναι του κούντερα, πάει με τη μνήμη. Άρα σιγά σιγά περπατάμε και ξαφνικά λοιπόν περνάνε δίπλα μας 2 κοπέλες νέες κιόλας. Δηλαδή με όλα τα εξαρτήματα που μπορεί να φανταστείτε. Με ποδήλατο, οι οποίες όμως κατεβαίνουν από το ποδήλατο και περπατάνε με εμάς. Ο Σάκης τώρα προηγουμένως είχε έτσι μια θεώρηση φαντασιακή. Του τύπου θα ήταν καλό να είχαμε αυτό το επίπεδο να είμαστε. Αλλά όταν είδε τις κοπέλες από τα ποδήλατα να κατεβαίνουν και να περπατάνε στο πεζόδρομο, όταν φτάνουν εκεί που είναι τα ποδήλατα να ξανανεβαίνουν και να φεύγουν, λέει τώρα λίγο τι να συγκρίνουμε. Εγώ τώρα τι να πω. Δηλαδή
Δηλαδή πριν έλεγε ελπίζω σε καμιά 20ετία να έχουμε το ίδιο επίπεδο. Εδώ μάλλον πέρασε στους 2 αιώνες. Αλλά φαντάζομαι ότι τα ποδήλατα θα είναι διαφορετικά και δεν θα έχουμε το θέμα με τους πεζοδρόμους. Είναι το θέμα του σεβασμού. Δηλαδή, ο άλλος είναι πάνω στο ποδήλατο, τον σέβεται το αυτοκίνητο. Αυτός όταν είναι πάνω στο ποδήλατο, σέβεται το πεζό. Και άμα σκεφτείτε, εγώ πάντοτε το θυμάμαι με τον Πιέρ Κιουρί. Δυστυχώς ο Πιέρ Κιουρί πέθανε από τραύμα. Ο Πιέρ Κιουρί ήταν βραβείο-Νόμπελ. Και έτσι δεν από τραύμα. Ναι, αγόρες δεν έκανε αρκετό θόρυβο, αυτός ήταν στη σκέψη του και έφυγε. Όταν λοιπόν είσαστε σε ένα χώρο που έχει τεράστια πυκνότητα από διανόμενους που σκέφτονται τα διάφορα, είναι ωραίος ο πεζόδρομος. Προλαβαίνεις να πας στο άλλο πεζοδρόμιο χωρίς να σε έχουν σκοτώσει με ενδιάμεσο και να έχει χάσει την ανθρωπότητα κάτι. Εδώ αυτό που ήθελα να σας πω, στην Αθήνα, όταν σκέφτηκε για πρώτη φορά η Μελίνα να κάνει ενοποίηση αρχαιολογικών χώρων, μα τι είχε πει. Ελπίζω να είχατε πάει τότε στην Αθήνα πώς ήταν η Αθήνα. Πρώτον, στην Αθήνα θυμάστε ότι ο πεζός είναι ή γρήγορος ή νεκρός. Εκείνη την εποχή να πας από έναν αρχαιολογικό χώρο στον άλλον ήταν Indiana Jones. Δηλαδή δεν ήσουν σίγουρος ότι θα τελειώσεις. Ας πούμε, σου πουλούσαν εισιτήριο για 3 μουσεία και λες θα το έχω το τέτοιο ή θα έχω πεθάνει στο ενδιάμεσο. Άρα, όταν κοιτάζει λοιπόν το χώρο της Ακρόπολης, λέτε τώρα που είναι πεζόδρομος, εφόσον την έχουν βρει, έκαναν όλα αυτά, δεν μπορεί να φανταστείτε καν ότι ήταν αλλιώς πριν. Δεν λέτε καν τώρα μπράβο την καινοτομία, λέτε αυτό είναι το φυσιολογικό. Θυμάμαι ότι τότε είχε βάλει τζάμπα τα μουσεία της Έλληνας. Άρα είναι μερικοί που είπαν εφόσον είναι τζάμπα να πάμε. Δηλαδή, όταν πρέπει να φτάσει ένα κράτος να πει το μουσείο είναι τζάμπα το δικό μας. Περίμενε. Άρα μέχρι τώρα, προσέξτε, μπορεί τώρα να κρυβεί, να πάτε να το δείτε τώρα. Εντάξει, πείτε το σε όλους σας, πηγαίνετε τώρα, μετά θα έχει €1. Άρα, τι θέλω να σας πω, έγινε το ανάλογο, αν θυμάστε, με το νέο μουσείο της Ακρόπολης, που έκαναν πολύ μικρό. Και είναι μερικοί που πήγαιναν τότε. Εντάξει, μετά σου λέει μπορεί και να παλιώσουν τα αρχαία, δεν ξέρεις. Άρα, αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Το όραμα που θα σας πω, γιατί θα παίξει το έτσι, θέλει να μιλήσει τώρα, το βλέπω. Ναι, θα το πεις. Αλλά θέλω να σας πω ότι το όραμα για το οποίο θα σας μιλήσουμε σιγά σιγά, που ονομάζουμε εμείς το μικρό Γκιότιγκερ, είναι κάτι που θα σας φανεί εντελώς φυσιολογικό σε 20 χρόνια. Και θα λέτε και βέβαια γιατί να μην είναι έτσι. Άρα υπάρχουν μερικοί από εσάς εδώ, θα σκέφτονται και θα δούμε τώρα πώς το κάνει ο Σάκης. Όταν ο Δήμαρχος έκανε τον πεζόδρομο, ήμουν από αυτούς που αρνητικά γίνεται υπόψη ότι να κάνει τον προπατάτικο. Τώρα που πήγα στο Κέντικεν, λέω, σαν το Κέντικεν είμαστε και εμείς. Άλλοι πεζόδρομοι, τις λωρίδες με αυτά, κι ας είναι στενοί οι δρόμοι για να μην χαλάει το τέτοιο. Τώρα είμαι δηλαδή στο παράδειγμα που είπες, όπως και για την ενοποίηση. Δήμαρχε στο Γκιότιγκερ θα τους πούμε ότι τους αντέγραψε. Οι αντιδράσεις θα γίνουν στο τέλος. Φαντασία. Ξέρετε, όπως Νίκο, να μας πεις το όραμά σου για το μικρό Γκέτιγκεν. να ξέρεις εσύ, η μικρή κόμματη θα με καταπιέσεις, εγώ δεν είμαι δήμαρχος. Άρα, ό,τι να λες, εγώ θα τα πω την ώρα που θέλω. Λοιπόν, αν έτσι κρατήσω. Αυτό που έχει σημασία είναι η νοοτροπία. Είναι ωραίο παράδειγμα και είναι αυτοαξιολόγηση. Ο Σάκης είναι πολύ του αυτοκίνητου. Μάλιστα το αυτοκίνητο του Σάκη το λέει άλογο, δεν το λέει αυτοκίνητο. Το άλογο του λοιπόν θεωρεί ότι μέσα στην Κοκοτίνη μόνο με το άλογο μπορεί να μετακινηθεί. Άρα βέβαια σίγουρα θα έχει εχθρό όταν ξαφνικά ο σου λέει θα κάνω πεζόδρομο και έχει ενδιαφέρον. Είδατε τι είπε σαν έκφραση. Έβλεπε πεζόδρομο ο Δήμαρχος και δεν μπορούσα να περπατήσω. Που είναι πραγματικά ηλίθιο σαν έκφραση, εφόσον είναι πεζόδρομος. Αλλά αυτός που να λέει περπατάω εννοεί με αυτοκίνητο. Να πώς να περπατήσω με αυτοκίνητο σε πεζόδρομο. Εδώ είναι για όσους δεν το έχουν πιάσει. Όταν λοιπόν είδαμε ότι στο Γκιότιγκεν αυτό που γίνεται είναι ότι τα κτίρια που έχουν κάποια σημασία πρώτα απ' όλα έχουν μια σήμανση ξεκάθαρη. Και αυτό δεν
μπορούμε να πούμε ότι είναι τεράστια επιτυχία προς το παρόν στην Ελλάδα. Δηλαδή, οι λεγόμενες πινακίδες που βλέπουμε για τα αρχαία και τα μουσεία, πάνω κάτω είναι όταν είσαι μπροστά στο μουσείο, το ξέρεις ότι έφτασες. Πήγαμε στα μετέωρα, για όσους δεν το έχουν προσέξει, δεν υπάρχει ούτε μία πινακίδα που να λέει ότι είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Ούτε μία. Και λες, παιδί μου, εντάξει, το Άγιον Όρος μπορεί να μην το βάζει, δεν πηγαίνουν όλοι. Αλλά για τα μετέωρα κι όμως δεν έχει γίνει. Άρα θέλω να σας πω το εξής. Όταν είμαστε μέσα στο Göttingen, δεν είναι μόνο η άβρα, η επιστημονική που εκπέμπει. Είναι η βιβλιοθήκη. Επειδή θα κάνουμε και βιβλιοθήκη, θα το ζήσουμε αυτό. Η δημοτική βιβλιοθήκη, πώς να το πω, η οριζόντια, όχι σε επιλεγμένη, είναι για όλους, ξεκάθαρα, χωρίς κανένα πρόβλημα πρόσβασης. Αυτό είναι μια τεράστια προσφορά. Όταν λοιπόν εμείς, να ξέρετε, τις επιστολές του Καραθοδωρή, στο Göttingen, τις έχουμε στη δημόσια βιβλιοθήκη, που είναι τα αρχεία του Πανεπιστημίου και δεν είναι στο Πανεπιστήμιο. Εδώ πέρα, να ξέρετε ότι δεν είμαστε στο Πανεπιστήμιο, γιατί το ίδιο το Πανεπιστήμιο, επειδή αλλάζουν πολύ τα πανεπιστήμια, θεωρεί ότι αυτό που είναι το μεγάλο αρχαϊκό υλικό πρέπει να είναι μέσα στο αρχείο της πόλης, το καθανονικό δημόσιο κρατικό φορέα. Και αυτό να μείνει εκεί, για να είναι σίγουρο θα μείνει για αιώνες. Άμα σκεφτείτε, ελπίζω να το έχουμε σιγά σιγά και εμείς στο Μουσείο της Ζήλεψης στο Σάκη, να το ξέρετε λίγο, όταν ανοίγουμε βιβλία που είναι πολύτιμα, μαζί με μαξιλαράκια. Δεν τα ανοίγουμε έτσι, τα πατάμε και κάνουμε έτσι. Αυτό είναι το φοιτητικό, φοιτητική ανάγνωση. Μετά είναι τέτοιο. Άρα, όταν τα ανοίγετε, σας δίνουν ένα μαξιλαράκι. Προσέξτε, έχουμε μελετήσει ακόμα και τις γωνίες έτσι, όχι μόνο έτσι και όχι μόνο έτσι. Και όταν είναι πολύ πολύτιμα, είναι μεγάλα βέβαια. Και θα ήταν καλό να το έχουμε σε μερικά στοιχεία που έχουμε, γιατί είναι γνήσια χειρόγραφα. Και γι' αυτό έχουμε και μερικά θέματα με την γράση, αλλά θα τα λύσουμε και αυτά. Ευχαριστώ σε όλους που μάλιστα. Εδώ, ποιο είναι το θέμα? Είναι ο σεβασμός γύρω από το χώρο. Ο Σάκης, να το ξέρεις τώρα, γιατί μπορεί να μην στα ομολόγησε όλα, ενώ είναι φανατικός οπαδός του Καραθοδωρή, υπάρχει κάτι που είναι πιο πάνω από το Καραθοδωρή του Σάκη. Ναι, δεν το ξέρεις. Τα σκαλοπάτια. Άρα, μπαίνουμε επιτέλους μετά από όλο αυτό το διάδρομο και βλέπουμε τον Σάκη να κάνει αυτό. Δηλαδή, είναι σαν να έβλεπε τη σκάλα του Ιακώβου για τον Παράδεισο και μου λέει, θα πας εσύ, ας πούμε, εντάξει. Και λέω, καλά, φτάσαμε μέχρι εδώ, θα πάμε τα σκαλοπάτια, τέλος πάντων, κάναμε τα σκαλοπάτια. Φτάνουμε στα σκαλοπάτια, άλλα σκαλοπάτια. Και βέβαια, επειδή είναι οι Έλληνες που ψάχνουν που είναι, πήγαμε και διάφορα σκαλοπάτια μέχρι να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Όταν μπαίνουν λοιπόν σε αυτό το χώρο που βλέπετε, πρέπει να καταλάβετε ότι ο φίλος μου δεν διαβάζει γερμανικά. Άρα, το να φέρετε τον Σάκη σε έναν χώρο που είναι τίγκα σε αρχαία σε γερμανικά, που δεν διαβάζει, ενώ είναι μετά από τα σκαλοπάτια, πρέπει να τον ξεπατώσεις. Τελικά, λοιπόν, το άλλο που είναι απλώς σημαντικό είναι ότι γίνεται ολόκληρη διαδικασία όταν ζητάμε τις επιστολές. Δεν τις έχουμε την ίδια μέρα, πρέπει να τις έχουμε την επόμενη. Άρα εμείς τρέξαμε, βέβαια με την ταχύτητα που ξέρετε, όχι την επόμενη είχαμε κάτι. Ναι. Βλέπετε, για να μην νομίζετε ότι σας λέμε ψέματα. Και άμα ξέρεις, αυτές οι δύο, αυτά που έμοιαζαν με λουκάνικα, είναι πιο βαριά, δεν είναι μόλιβδος, αλλά είναι πιο βαρύ για να μπορεί να κρατάει τα φύλλα έτσι, ενώ το μαξιλαράκι κρατάει έτσι. Καταλάβετε? Θέλω να σου πω ότι αυτές οι μικρές, αυτός εδώ ο άνθρωπος για μένα είναι μυθικός. Την πρώτη φορά που πήγαμε στη Γερμανία είναι αυτός που με βοήθησε τις πρώτες επιστολές και μετά από χρόνια είναι ο ίδιος. Και είχε βάρδια την ίδια μέρα. Και επειδή δεν είχε την άλλη μέρα, λέει θα σας βοηθήσω για τους επόμενους. Μπορεί να μην σας ξέρουν, σου λέει οι δύο τρελοί Έλληνες που κάνουν διάφορα. Τώρα μας έκανε μια εισαγωγή και εδώ του κάνουμε μάλιστα δώρο και από τις εκδόσεις του μουσείου. Αυτός ο άνθρωπος, για να καταλάβετε τώρα ξανακοιτάζουμε το θέμα της μετάφρασης,
Είναι ο άνθρωπος που είχαμε βρει ένα αντικείμενο σε ένα βιβλίο του Στάμου, ήταν γραμμένο ότι υπήρχε μια επιστολή με μια διάθεση. Και λέει, δεν ξέρουμε τι είναι γραμμένο. Εμείς με τον Σάκη προσπαθήσαμε σε αυτή την τρύπα να βρούμε τι έλεγε μαθηματικά. Μετά το βρήκαμε και όταν πήγαμε στο Γκιότιγκεν, αυτός είχε κρατήσει την τρύπα. Το χαρτάκι και το ξαναδουλώσαμε και είδαμε ότι ήταν αυτό που είχαμε σκεφτεί. Λοιπόν, για να σας λέω αυτές τις λεπτομέρειες που να σας φαίνονται εντελώς ασήμαντες, θα ήθελα να σας πω ότι αυτό είναι όλο το πνεύμα Καραθοδωρή. Δηλαδή, σέβομαι και στο μουσείο μπορείτε να δείτε ένα βιβλίο που είναι για το τηλεσκόπιο του Σμιτ και πρέπει να ξέρετε ότι ο Καραθοδωρή ήταν σε ένα συνέδριο. Ο Καραθοδωρή έχει ένα πρόβλημα, το ονομάζουμε προβληματάκι με τους μαθητές, είναι αυτοί που σκέφτονται συνεχώς. Λοιπόν, ο Καραθοδωρή όταν ήταν στο διάλειμμα από το συνέδριο, πάλι σκεφτόταν να κάνω. Αλλά ευτυχώς που ο διπλανός ο μαθητής έπαιρνε σημειώσεις σε αυτά που σκεφτόταν. Από τις σημειώσεις που έπαιρνε αυτά που σκεφτόταν στο διάστημα των διακοπών του συνεδρίου μέσα στο συνέδριο, έγινε βιβλίο. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή, εσείς, ας πούμε, κάθε φορά που μου λέτε πάτε για καφέ, παίρνετε σημειώσεις δίπλα και συμμαζεύετε μετά και λέτε να το βιβλίο. Να ξέρετε ότι στη Γερμανία έχουν κρατήσει τις σημειώσεις του μαθητή του. Δηλαδή, ο μαθητής είναι λογικό να ξέρει ότι έχει αξία. Αλλά ο μαθητής τα έβαλε στα αρχεία του, τα πήρε ο γιος, τα κράτησε ο εγγονός και ο εγγονός, επειδή δεν είχε κανένα στην οικογένειά του να αξιοποιήσει αυτό το πράγμα, τα έδωσε στα αρχεία. Και αυτοί κράτησαν και τα αποκόμματα. Άρα, όταν φτάνουμε σε αυτό το επίπεδο σεβασμού, καταλαβαίνουμε τώρα τι θα πω για την πόλη. Η πόλη, όταν έχεις ωραία κτίρια και δεν τα αξιοποιείς και βάζεις δίπλα ένα τεραστιογήμα, είναι ότι δεν καταλάβεις τι έχει το κτίριο. Όταν μιλάμε για τα ξενοδοχεία, αυτό έτσι είναι πιο απλό να το πιάσετε αμέσως. Όταν λέμε, ας πούμε, ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων, να ξέρετε ότι ποτέ δεν έχετε ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων που ο περίγυρος του να είναι χάλια. Δεν γίνεται. Γιατί είναι ενσωματωμένο μέσα στο 5 αστέρων. Άρα, στην πραγματικότητα θα σας κατεβάσουν τα αστέρια μόνο και μόνο επειδή γύρω είναι χάλια. Και πολύ συχνά, ιδιωτική προσέγγιση, αν τα πράγματα είναι πολύ χάλια στα πεζοδρόμια γύρω, είναι οι ίδιοι που τα φτιάχνουν, χωρίς να περιμένουν το Δήμο τους, σου λέει μέχρι να μου το κάνει το αστέρι, το... Εδώ λοιπόν είναι το ίδιο. Μπαίνετε στον χώρο που ήταν ο Καραθοδωρή, μένετε στο σπίτι του, μένετε στο πανεπιστήμιο. Κοιτάζετε πώς είναι η ακαδημία, κοιτάζετε πώς είναι ο χώρος για τα αρχεία. Τα βλέπετε τώρα πώς είναι. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Όταν βλέπουμε, ας πούμε, την παλιά Βρετανία, είναι πολλοί από εσάς που την έζησαν σχεδόν σαν ερείπιο, έτσι δεν είναι. Τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια είναι εκεί πέρα, περιμένει. Περιμένει τι, μάλλον την Ευρώπη. Ξέρετε, αυτά τα 4 γράμματα που αρχίζει με το ε και τελειώνει με το α, για τα οποία βέβαια λέτε ότι δεν σας ενδιαφέρει, αλλά όταν τα κόβουν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, άρα, ξαφνικά γίνεται ένα κόσμημα. Αλλά προσέξτε, για να είμαστε σοβαροί, δεν είναι ότι ξαφνικά τώρα ο σημερινός Δήμος πήγε και το έφτιαξε και είναι καινούριο. Είναι ότι σεβάστηκε το παρελθόν, βάζοντας και εσωτερικά πράγματα που είναι διαφορετικά όσο αφορά την τροποποίηση. Αλλά θυμάμαι εγώ την πρώτη φορά που ήμουν στη Γαλλία με έναν Έλληνα, είχαν ξυλώσει ένα κτίριο και είχαν κρατήσει μόνο τη φάτσα. Και το είχαν ενισχύσει να κρατάνε τη φάτσα έτσι ώστε να φτιάξουν το κτίριο και να ενσωματώσουν την πρόσωψη μέσα στο κτίριο. Και μου λέει, τι κάνω. Και λέω, ξέρεις κάτι, όλα τα σκαλίσματα που έχει αυτή η πρόσωψη, να τα ζητήσει σε κάποιον τώρα να τα κάνει, ούτε να το σκεφτείς. Αυτοί σκέφτηκαν ότι δεν πειράζει που κατέρευσε το κτίριο, αυτό θα το έχουμε και θα είναι ενσωματωμένο. Για μένα είναι σαν να είναι το παρήψιστο. Το γεγονός λοιπόν, η παλιά βιβλιοθήκη που είναι κοντά, η παλιά βιβλιοθήκη δίπλα από την παλιά Βρετανία μπορεί εύκολα να ενωθεί με πεζόδρομο. Έχει πεζόδρομο ουσιαστικά. Και μάλιστα έχει το τάπεδο, δεν είναι τσιμέντο. Έχει τις πέτρες. Άρα, θέλω να σας πω ότι αυτό που το σκεφτείτε και σιγά σιγά ήμασταν με τη Ηλία και μας έκανε διάφορα έτσι τσιγλούσε. Λέει και αυτό που είναι εδώ, και αυτό που είναι εδώ, και αυτό. Βέβαια δεν σου λέω το ξαφνικά να φτιάξει όλα αυτά. Αλλά θέλω να σου πω ότι σιγά σιγά αυτό
θα μας είναι φυσιολογικό να υπάρχει. Διότι τώρα μπαίνει η αρχαιολογία, μπαίνει το διατηρητέο, το σέβομαι, δεν μπορώ να κάνω ό,τι να είναι, άρα δεν τα σπάζω και λέω απλώς εγώ θα κάνω αντιπαροχή, βάζω 5 ορόφους και δεν με νοιάζει τι είχε πίσω και τι είχε μετά. Αυτό μπορώ να σας πω το εξής, το πρώτο πράγμα που πρέπει να σκεφτούμε για την Κομοτηνή είναι εκεί που είναι το μουσείο, βιβλιοθήκη, τα βάζω καπέλα όλα αυτά. Ο χώρος είναι σημαντικό που βάλετε και θέατρο, είναι σημαντικό αυτό να το σκεφτείτε σαν μια όαση. Αυτή η όαση θα φουσκώσει και θα έχουμε διασυνδέσεις που θα είναι πεζοδρόμιο, θα μας επιτρέπει να πηγαίνουμε από το ένα στο άλλο σαν να έχουμε θεωρία γραφημάτων. Σημεία σημαντικά, τα οποία είναι προσβάσιμα. Αυτό δεν ενοχλεί την ανάπτυξη της νέας πόλης. Το πρέπει να υπάρχει, να μην μπερδευτούμε. Δεν είναι ανάγκη να πούμε ότι θα γίνει μουσείο. Αλλά αυτός ο σεβασμός μας επιτρέπει να δούμε την ίδια μας την πόλη με ένα άλλο βλέμμα, όπου υπάρχει ταυτόχρονα, όπως έχουμε και τα τείχη τα βυζαντινά, το βυζαντινό, πιο παλιό ακόμα κτλ. Μέχρι το πιο πρόσφατο, όπου υπάρχουν στοιχεία που μας ενδιαφέρουν γιατί έχουν αφήσει ένα στίγμα. Το γεγονός ότι είμαστε σε αυτό το χώρο, εγώ τώρα δεν σας λέω ότι αυτός ο χώρος είναι αρχαίος, αλλά είναι ωραίο κτίριο. Γιατί να μην είμαστε ευχαριστημένοι να είμαστε εδώ. Αυτό δεν σημαίνει ξαφνικά ότι θα πιείτε μόνο πράγματα της εποχής. Εντάξει, το κάνουμε αυτό το σύγχρονο. Αυτό που θα έχουμε κοντά στο μουσείο είναι η πρόσβαση στο διαδίκτυο. Δεν μπορούμε να μην την φανταστούμε. Άρα, εγώ μπορώ να σας πω ότι αυτό γινόταν σε πολλά σημεία στο Göttingen και δεν μιλάμε για τα ποδήλατα. Αφού να καταλάβατε, φτάσαμε στο επίπεδο να φωτογραφίζουμε ποδήλατα για να σας δείξουμε πόσα είναι. Το δικό μας το θέμα ως μαθηματική με το ΣΑΚ είναι πώς ξαναβρίσκεις το ποδήλατό σου. Γιατί όταν είναι όλα παρκαρισμένα ποδήλατα, δεν έχετε τον κόλπο που έχουν οι έξυπνοι Έλληνες. Έχουν ξεχάσει το αυτοκίνητο και πατάνε έτσι και ανοίγει και αυτό είναι. Αλλά εκτός να το κάνεις και στο ποδήλατο, αυτό σημαίνει ότι σέβομαι και τον διπλανό. Το θέμα του σεβασμού μέσα στην πόλη είναι πολύ σημαντικό. Εγώ το βλέπω και είμαστε στα ξενοδοχεία και στην Όλυμπο που ήμουν, το γεγονός ότι βάζουμε πίνακες. Ακόμα και σε ορόφους που άλλος δεν περνάει καν. Εμένα μου θυμίζει όλο το καλλιτεχνικό που μπορείς να κάνεις στην δικιά μας την παράδοση. Άρα, όσον αφορά τον Καραδορή, το πνεύμα που θέλω να σας πω είναι το εξής. Μην θεωρείτε ότι το Μουσείο Καραδορή είναι σαν κάτι το ξενόφερτο. Σκεφτείτε ότι είναι ένα καταλυτικό στοιχείο για να ξανααξιολογήσετε, όπως λέγαμε με τον Ανέση, το κτίριο είναι από το 1907. Εσάς το 1907 μπορεί και να μην σας λέει τίποτα. Γιατί στην αρχή μου είχε πει άρχισε το 1905, τέλειωσε το 1907. Το 1905 είναι όταν ο Άινσταϊν κάνει την ιδρυτική ιστορία της σχετικότητας. Εμένα με αγγίζει να βλέπω κτίρια που ήταν ζωντανά με τους επιστήμονες της εποχής και να λέω, του έλεγα του Σάκη, κοίτα Σάκη στη στροφή που παίρνουμε, φαντάζομαι ότι ο Καραδόρη περπατούσε και έβλεπε το ίδιο κτίριο. Γιατί βέβαια τι έχουν κάνει. Παλαιότερα, αν θυμάστε, όπως είναι αυτό το παράδειγμα, στα κτίρια μας οι αρχιτέκτονες ήταν περήφανοι να βάλουν πότε το τέλειωσαν. Ήταν σκαλισμένο το όνομά τους και σκαλισμένη η ημερομηνία. Τώρα, επειδή μας βάζουν σε κάτι κουβάδες, ούτε το όνομά τους δεν έχουν αφήσει. Εντάξει, δεν μιλάω για ημερομηνία, ξεχνάμε, ίσως ξεφρουδίζει. Όταν ο άλλος πηγαίνει και το κάνει σκαλιστό να σου κάνει την ημερομηνία, είναι αυτό που βλέπουμε. Αυτό που μας βοηθούσε πολύ με το Σάκη είναι να κυκλοφορούμε και να βλέπουμε ότι αυτό λέει αυτή την ημερομηνία, αυτό λέει αυτή την ημερομηνία. Αμέσως ξέρεις, επειδή είναι η περίοδος που περπατούσε ο Καραδορή, αναγκαστικά περπατούσε και από εδώ. Και έχουμε λοιπόν ακριβώς το ίδιο βλέμμα. Μια φορά θα το κάνουμε αυτό σαν βίντεο, και θα έχουμε ένα βίντεο που θα περπατάμε, ας πούμε, στο Göttingen και θα βλέπετε τι θα βλέπει ο Καραδορή την ώρα που περπατούσε. Αυτό να καταλάβετε ότι γίνεται στην Κομοτηνή. Και δεν γίνεται μόνο για να βρείτε πού είναι το Σουτζούκ και πού είναι τα στραγάλια. Αλλά και αυτά να είναι μέσα. Εντάξει, δεν είναι τα παξιότομα. Γιατί εμένα μου αρέσει να σκεφτώ ότι άμα ήταν εδώ θα τρώγει στραγάλια. Αλλά το θέμα είναι να μην κάνουμε μόνο αυτό, αλλά το θέμα του σεβασμού και της λεπτομέρειας είναι μια έννοια της στρατηγικής. Πολύ συχνά, όταν είμαστε στη Θράκη, ακούω αυτές τις ιδέες,
είναι τύπου πώς θα έχουμε περισσότερο τουρισμό. Δηλαδή το κόλλημα, ρε παιδιά. Εντάξει. Λοιπόν, αν το είχατε λύσει, θα το ξέραμε. Και βέβαια, αν το είχατε λύσει, θα λεγόταν Μύκονος. Αλλά πραγματικά στα τέτοια μας να λέγεται Μύκονος. Είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα. Και θυμίζω όμως, επειδή είπα τη λέξη Μύκονος, ότι η Μύκονος πριν πάνε μερικοί άνθρωποι ήταν απλώς ένα νησάκι και δεν ήταν ποτέ τουριστικό. Αν θέλετε να δείτε κάτι που ήταν διαχρονικά τουριστικό, είναι η Ρόδος, είναι η Κέρκυρα. Αλλά όχι η Μύκονος. Άρα η Μύκονος έγινε τουριστική λόγω της άφηξης ανθρώπων που οι άλλοι θέλουν να δουν που πάνε αυτοί. Εγώ λέω απλώς το εξής. Όταν πάμε τώρα, ακόμα και τώρα στο Γκιότιγκεν, ακόμα και τώρα, να ξέρετε ότι οι ερευνητές συνεχίζουν να πηγαίνουν στο Γκιότιγκεν, υπάρχουν πάρα πολλά ερευνητικά εργαστήρια γιατί αυτή η φήμη έχει μείνει και τους επιτρέπει να βρίσκονται εύκολα. Εδώ είναι το ίδιο. Για μένα η Θράκη πρέπει να έχει στρατηγικό τουρισμό. Σας δίνω ένα παράδειγμα. Οι μαθητές θα τα πούμε έτσι, θα τις αφηγάνε. Άρα, στη Θράκη έχουμε τεράστια κάστρα. Παντού. Τα οποία τα φτύνουν. Είναι μερικοί από εμάς που δεν έχουν πάει καν να τα δουν. Άλλοι αναρωτιούνται πώς στέκουν ακόμα. Δεν έχουμε συνδυάσει το γεγονός ότι όλα τα κάστρα της Θράκης έχουν σχέση με την Κωνσταντινούπολη. Όλα. Είναι φτιαγμένα για να προστατεύουν την Κωνσταντινούπολη. Θα σας δίνω ένα παράδειγμα. Έχετε σκεφτεί να βάλετε σήμανση για την απόσταση που είναι ένα κάστρο από την Κωνσταντινούπολη? Ποιο είναι το κόστος να βάλετε μια σήμανση? Ποιο είναι το κόστος να δείξετε ότι υπάρχει κάστρο? Μα είναι μερικοί, να ξέρετε, που είναι πιο ειδικοί, που έρχονται σε μια περιοχή μόνο για να δουν τα κάστρα. Και μετά ανακαλύπτουν ότι οι άνθρωποι είναι αγαπητοί, προσπαθούν να κάνουν πράγματα. Άρα το αξιόλογο είναι το ίδιο. Όταν έχετε ένα χώρο που είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς, πρέπει να το γράψουμε. Όταν μιλάμε, ας πούμε, για το αρχαίο θέατρο, μιλούσαμε για την Μαρόνια κλπ. Κατά πόσο το αναδεικνύεις, κατά πόσο όλος το ξέρει. Άρα, αν κοιτάξετε τώρα τη σήμανση, θα ήθελα να κάνετε το εξής τεστ. Θυμάστε ότι άμα σας κλείσω τα μάτια και σας βουλώσω τη μύτη, δεν ξέρει να κάνετε τη διαφορά μεταξύ σοκολάτας και ταιριού. Διότι τα ξέρει η Χρήστα, επειδή τα λέγαμε και με τη γαστρονομία, ότι τελικά η μύτη μας είναι 80% από αυτά που τρώμε. Γι' αυτό όταν έχετε συνάχη, τρώτε σιρόνο την άλλα και δεν έχετε καμία γεύση. Ενώ τη γεύση την έχετε. Άρα, θέλω να σας πω, θέλω να σκεφτείτε ότι η μύτη σας στην Κομοτηνή είναι ο πολιτισμός. Άμα τον βουλώσετε τον πολιτισμό, δεν πάει να θες τουρισμό. Ώρας δεν έρχεται κανένας σε μια περιοχή που είναι μόνο τουριστική χωρίς να έχει πολιτισμό. Άρα, άμα έχεις πολιτισμό και είναι κάτι που είναι σημαντικό και δεν το έχουν συχνά στο εξωτερικό, ξέρετε, δεν μπορούν να φτιάξουν παρελθόν. Εμείς έχουμε παρελθόν, έχουμε στίγματα, έχουμε ωραία κτίρια, αρκεί απλώς μερικές φορές να τα καθαρίσουμε λίγο ή ακόμα και να κάνουμε και ανακαίνιση και ξαφνικά έχουμε ένα κόσμημα. Εμείς πρώτον δεν το κάνουμε. Μετά περιμένουμε να καταρρεύσει, να είμαστε σίγουροι ότι η αρχαιολογία θα μας πρίξει τα σηκώτια. Τα αρχαιολογία βέβαια ξυπνάει και λέει θα κάνουμε αναστήλωση. Περιμένουν πρώτα να καταρρεύσει και μετά κάνουμε αναστήλωση. Θέλω να κάνω αναστήλωση από τον πρώτο όρκο. Το μηδέν. Όλοι οι άλλοι που είναι δίπλα δεν το αξιολογούν. Το έλεγα τώρα με πήγαν για καφέ. Αυτοί με πηγαίνουν για καφέ και εγώ πίνω σου πράγμα. Με πάνε απέναντι από το νέο μουσείο. Και εξηγούσα ότι όταν θα το καταλάβει. Βαρώσει, δεν είπες? Ωραία. Όταν θα το καταλάβει ο ιδιοκτήτης ότι είναι απέναντι από το μουσείο, θα δείτε ότι εντελώς τυχαία τα τουβλάκια που έχει ατύχο που τον χώριζαν από το ερείπιο για να είναι γαμάτο το καφέ μέσα, θα τα κατεβάσει. Γιατί όταν θα λέει μετά στο στρατηγικό του τουρισμό που έχει πελάτες αυτός, θα λέει ότι είναι δίπλα από το μουσείο, ότι είναι δίπλα από τη βιβλιοθήκη. Εκεί θα λέει ότι πας. Που σημαίνει ότι το σημείο αναφοράς είναι όπως πάντα. Θυμάστε παλιότερα μου το έλεγε ένας άνθρωπος εδώ, ότι είχαμε πάνω στα τείχη τα Βυζαντινά, ήταν μερικοί που είχαν βάλει και τα σπιτάκια και τα διάφορα. Όταν βγήκαν αυτά και βλέπουμε τα τείχη, ξαφνικά έχει ενδιαφέρον. Να ξέρετε, ας πούμε,
στο Χάντακα, στο Ηράκλειο, προσπαθούν τώρα σιγά σιγά να βγάλουν οτιδήποτε ήταν πάνω στα τείχη για να το περάσουν μνημείο βιώσιμης κληρονομιάς. Άρα λέω ότι όταν βγάζουμε αυτά τα στοιχεία και αναδεικνύουμε αυτά τα κοσμήματα, να ξέρετε ότι η ποιότητα ζωής αλλάζει. Εγώ δεν σας λέω ξαφνικά ότι ενώ έχετε δουλειές θα πηγαίνετε συνεχώς από ένα κτίριο στο άλλο, θα πηγαίνετε βέβαια στο Μέγαρο Μουσικής, μετά θα πηγαίνετε στο μουσείο, μετά θα κάνετε. Δεν κάνουμε αυτό. Αλλά το γεγονός ότι περνάτε δίπλα από αυτά τα κτίρια είναι ωραίο για το μάτι. Ξέρετε κάτι, αυτό που βλέπω και ασχολούμαι με τα μικρά παιδιά, είναι μερικές φορές το μάτι τους δεν είναι ακόμα πλασμένο για να δουν κάτι το όμορφο. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι τα μικρά παιδιά που πάνε σε μουσεία με έργα τέχνης είναι από αυτούς που αγαπούν περισσότερο την τέχνη γιατί την έχουν συνηθίσει, ξέρουν τι είναι. Ενώ αυτό που δεν έχει πάει ποτέ λέει γιατί κάνουν πίνακες τέτοιο μέγεθος. Είναι από αυτούς που ξέρετε πάνω στο Λούβρο και λένε Τζοκόντα τελικά μικρός πίνακας. Και έτσι τι να του πεις. Δηλαδή το μόνο πράγμα που έχει σαν πρόβλημα ο άνθρωπος έχει ένα μέτρο και πάει και μετράει τους πίνακες. Δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει να πάει σε ένα μουσείο και λέει μικρός. Τώρα ότι γράφει Λεωνάρντο Νταβίντσι δεν μας εννοεί. Άρα λέω λοιπόν το ίδιο με τα αρχεία. Αυτό που έχει σημασία είναι το εξής. Έλεγα τώρα σε φοιτητές που ήρθαν από τη Θεσσαλονίκη. Είναι δυνατόν να έχεις τελειώσει το μαθηματικό, όχι να μην ξέρεις για τον Καραθορή και να είσαι μαθηματικός, να μην έχεις διαβάσει ένα άρθρο του Καραθορή. Όχι δύο, ένα. Και καταλαβαίνετε τώρα, όταν έρχεται αυτός από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και έρχεται εδώ και βλέπει ότι εδώ έχουμε εκατοντάδες άρθρα, αυτός νιώθει κόπανος. Όχι το μουσείο. Παράδειγμα, είναι σαν να έχετε κάποιον που πεθαίνει στην πείνα και είναι σε μια βιβλιοθήκη με συνταγές. Και δεν ξέρει τι να κάνει. Έχει όλα τα υλικά, έχει τις συνταγές και δεν ξέρει να κάνει. Αυτό είναι ένα θέμα. Δηλαδή, σιγά σιγά δημιουργείται ένα έργο γύρω από τον Καραθορή, επειδή υπάρχει το υλικό, υπάρχει ποιότητα, υπάρχει σπανιότητα, υπάρχουν βιβλία, υπάρχουν μελέτες, υπάρχουν αυτοί που τα αγοράζουν, υπάρχουν αυτοί που τα δωρίζουν. Μεγάλη σημασία, μεγάλος αλτρουισμός. Υπάρχουν αυτοί που τα μελετάνε, αυτοί που τα μεταφράζουν. Όλο αυτό μας βάζει σε μια εποχή και δεν μας βάζει σε μια εποχή για να κάνουμε αναπαράσταση της εποχής. Μας βάζει να συνεχίσουμε και να δούμε τι είναι το σημαντικό. Ξέρετε, θυμάσαι Γιώργο, όταν πήγαμε στη Βουλγαρία, πάμε να δούμε μερικά αρχαία πράγματα, υποτίθεται, όχι αρχαία, αλλά παλιά, και συνεχώς μας μιλούσαν για το 1878. Βέβαια, μα τότε γεννήθηκαν. Αλλά ξέρετε κάτι, μετά όταν κυκλοφορούσαμε, είχαν παντού σκακέρες, έπαιζαν σκάκι. Άμα πάτε στη Νέα Υόρκη, άμα πάτε στις άλλες πόλεις της Αμερικής, άμα πάτε στο Σίδνεϊ, έχει σκακέρες εξωτερικές. Εγώ δεν ήθελα να σας πω αυτό το πράγμα. Εγώ θα ήθελα σε κάποια φάση, ας πούμε, από το Δήμο, όχι να τον πιέσουν, νομίζω ότι είναι ειδικότητα, εσύ τα αυτές, σου πω το κάνεις εσύ. Γιατί να μην έχουμε έξω από το μουσείο τραπέζια που να έχουν σκακέρες. Εντάξει, πέτρια σκακέρα, θέλω να πω. Όχι, τα μεγάλα αυτό είναι για τα πιο μικρά, αλλά κανονικές. Να ξέρετε τι γίνεται, εγώ το έχω δει. Οι παίχτες έρχονται με τα κομμάτια τους και έρχονται να δουν τους φίλους τους, οι ξένους, και παίζουν οι ξένους. Άρα η σκακέρα είναι πάνω σε ένα τραπέζι και απλώς είναι ζωγραφισμένη. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ότι δίπλα από το Γιωτινή, και αυτό μπορεί να είναι μια ιδέα πάρα πολύ απλή, τα τραπέζια του καφενείου ήταν κομμάτια από μαύρους πίνακες. Και ερχόταν οι μαθηματικοί και έγραφαν πάνω στο τραπέζι που κάναν παραγγελίες, έγραφαν τις ιδέες τους. Και το ήξεραν τα γκαρσόνια και έλεγαν μερικές φορές μη σβήσεις, δεν το έχουμε λύσει. Και ερχόταν την επόμενη μέρα με τον πίνακα. Πόσο δύσκολο είναι να βάλεις πάνω σε ένα τραπέζι πίνακα. Τίποτα. Άρα με κοιμωλίες το έχει. Αυτό θα γίνει. Θα το κάνει, ναι. Λοιπόν, λέω απλώς ότι θέλω να σας κουράσω με πολλά παραδείγματα, μπορώ να δώσω περισσότερο, μην νομίζετε, πρακτικά μπορεί να γίνουν, που δεν χρειάζονται χιλιάδες ευρώ για να γίνουν, και μετά να πεις, και τι το σκέφτηκα σου, αφού γίνεται. Εσύ σκέφτεται να κάνεις τη γαστρονομία είναι το δεύτερο έτος. Τόσα χρόνια εσύ στο τρελό, τώρα το σκέφτεσαι. Αλλά η σημασία είναι το κάνεις. Άρα την επόμενη χρονιά θα γίνει τρίτη. Και μετά σε 20 χρόνια θα λένε, μα εμείς είχαμε πάντοτε αυτό το πράγμα. Και θα λες,
Σε να το λένε τώρα. Εδώ λοιπόν, φανταστείτε τώρα, έκανα μια διάλεξη στο βουλευτικό στον Άφλιο, όπου τους έλεξα διάφορες κακές. Μια βυζαντινή. Ελπίζω να έχει τη βυζαντινή εδώ, γιατί είναι στρόγγυλη με μια τρύπα. Η κλασική, η μεσαιωνική, η καστρική, η σερ, τους έδειξα και εγώ. Το πρώτο πράγμα που το είδε κάποιος που είναι σε καφενείο στην Αθήνα, λέει, αυτά που δείξατε εκεί θα μπορούσατε να μας τα φέρετε σε καφενείο και αντί να έχουμε μόνο αυτά τα παιχνίδια που βάζουμε συνήθως, να έχουμε και αυτά. Και ρωτάω, σε ένα χώρο που υπάρχει βιβλιοθήκη, γιατί να μην έχει πνευματικά βιβλία και πνευματικά παίγνια? Λογικό δεν είναι? Να μετά θα πείτε, μα ναι, φυσιολογικό είναι. Εγώ το λέω για τα puzzle. Γιατί να μην έχουμε puzzle? Πήγα σε ένα εστιατόριο στη Γαλλία, τρελός άνθρωπος, σαν αυτόν εδώ, ο ιδιοκτήτης, και είχε γεμίσει όλο το εστιατόριο με puzzle. Άρα, ερχόντας στην αρχή, όπως ξέρετε, όπως εμάς που μας δίνουν τον κατάλογο που δεν διαβάζουμε ποτέ, είμαστε. Άρα, επειδή ξέρετε ότι θα το διαβάσει, σας δίνει ένα puzzle στην αρχή και φεύγει. Είναι πολύ εκνευριστικό. Δηλαδή, είναι δύσκολο να μην ασχοληθείς με αυτό. Βέβαια, επειδή δεν είναι κόκκαλο, σας δίνει ένα απλό στην αρχή. Άμα το δει ότι το λύσετε, όταν έρχεται με το άλλο φαγητό, ξαναφέρετε άλλο. Καταλάβατε τι έγινε? Πάγαμε πολύ ώρα. Και αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ απλό. Αυτός αγαπούσε τα puzzle και λέω, σε μια βιβλιοθήκη, όταν ψάχνουμε και πράγματα για τα νέα παιδιά, γιατί να μην έχει διάφορα puzzle που μπορεί να είναι όπως είναι το Μικάντο, όπως είναι το Ταντράμ, όπως είναι το Σκάκι, όπως είναι οι Ντάμες κτλ. Και αυτά να τα έχουμε σε ένα φυσιολογικό χώρο. Και να μπορεί να πει το παιδί, εγώ πάω και θα δω και αυτά. Αυτά τα έχω και θα τα χαρίσω εγώ στο μουσείο να έχεις σίγουρα. Αυτό ήθελα. Έχουμε μια παγκόσμια συλλογή. Θα το χαρίσω εκεί στο κηλικείο για να παίζουν τέτοια παιχνίδια. Τα οποία τα πάω τώρα στις μαθηματικές ομάδες, στα συνέδρια και τα εκθέτω μαζί με εκθέματα του μουσείου. Αλλά θα τα έχουμε αυτά. Ήθελα να πω όμως στον Νίκο, που μπορεί να μην το ξέρει, αυτό που ονειρεύεσαι ήδη άρχισα πραγματοποιητή. Πριν μια εβδομάδα ήρθαν 50 μαθηματικοί από το Ρέθινο. Ήρθαν διακοπές να δουν το μουσείο. Στις αρχές Ιουνίου, εγώ ξενάγησα ένα λεωφορείο μαθηματικών από τη Χαλκιδική, ένα άλλο μαθηματικούς από τη Μακεδονία. Δηλαδή, άρχισαν πλέον τόσο από σχολεία τώρα να οργανώνονται καθηγητές μαζικά για να έρχονται. Και οπότε αυτό που φαντάζεσαι ήδη άρχισε να υλοποιείται. Άρα, τώρα σου φέρνει τη διακόσμηση. Μπορούμε να ζούμε σε ένα μουσείο να σκεφτούμε ότι η μουσιολογία είναι λίγο διαφορετική. Το πιο απλό που κάναμε στο αρχικό πλαίσιο είναι ο τείχος. Εγώ μπορώ να σας πω, δεν θα πω ονόματα από μουσεία, να σας κάνω διαφήμιση γιατί είναι από αλλού. Πάτε στην τουαλέτα του μουσείου και το δάπεδο είναι puzzle. Puzzle. Το δάπεδο. Δηλαδή κάθεσαι, γιατί κάθεσαι, δεν προλαβαίνεις, όρθιος δεν γίνεται. Άρα κάθεσαι και την ώρα που κάθεσαι και κάνεις κανονικά κάτι άλλο, σας έχουν βάλει ένα puzzle μπροστά και είναι μέσα στο δάπεδο, εδώ ενσωματωμένο. Πόσες φορές έχετε δει μέσα σε τουαλέτα puzzle να πρέπει να το λύσετε? Μετά βέβαια μπορεί να μην το λύσετε, να ευτυχέστε καλά, καταλαβαίνετε για ποιο λόγο. Άρα η σημασία είναι ότι κλείνεις την πόρτα, έχει την πόρτα και έχει άλλο puzzle. Και λέει, παιδί μου, ποιος το σκέφτηκε αυτό το πράγμα? Και μετά λες σε όλους, Νίκο, σε φαντάζομαι ήδη, άμα ήταν ο Νίκος, θα του έλεγα Νίκο, πήγαινε στην τουαλέτα, σε παρακαλώ, έχει ένα πράγμα που δεν έλυσε ακόμα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει και στο μουσείο, μπορεί να γίνει και στη βιβλιοθήκη. Σας το λέω σαν puzzle. Μην νομίζετε ότι είναι αναγκαστικά ηλίθια η διακόσμηση. Αν σκεφτείτε τους πίνακες του Escher και δείτε πόσα μαθηματικά έχει μέσα, μπορείτε ακόμα και αυτό που θεωρείται απλή διακόσμηση να είναι ήδη προβληματισμός. Σας το λέω απλώς εδώ. Φανταστείτε τώρα ότι ξαφνικά εκεί που έχει λευκό έχετε διάφορα προβλήματα. Πρόσφατα είδα ένα ιαπωνέζικο έργο για τον Go και ήταν μια ακαδημία μαθηματικών, όπως έλεγε, δεν θα το κάνω αυτό, τώρα τους λέω και φρέσκα, γιατί δεν τα ξέρω ακόμα, για να μην σε πιέζουν αμέσως. Έρχονται οι μαθηματικοί, ας πούμε,
και πάνω στον τοίχο βάζουν πινακιδούλες με προβλήματα που πρέπει να λύσουν οι άλλοι. Άρα, ας πούμε, έρχονται οι μαθηματικοί της Θεσσαλονίκης και βάζουν, ας πούμε, ένα πρόβλημα μαθηματικής της Θεσσαλονίκης. Όποιος το λύσει, στείλ' το. Και το αφήνουν εδώ. Και πρέπει εσύ τώρα να βρεις τη λύση, να αποδογυρίζεις την πινακίδα και βάζεις τη λύση. Λοιπόν, να ξέρετε ότι αυτό είναι ιστορικό και υπήρχε. Και ήταν σχεδόν θεσμός και θεωρούσαν ότι αυτός είναι ένας τρόπος από οποιαδήποτε σημείο της χώρας, στο ίδιο σημείο, ερχόταν να δουν ποια είναι τα νέα προβλήματα του μήνα. Αυτό είναι πάρα πολύ απλό, γιατί βάζετε ένα καρφάκι και βάζετε απλώς ένα πινακάκι και αντί να έχετε μόνο το iPad, βάζετε αυτό. Ξέρετε τι είναι να λύσετε ένα πρόβλημα τέτοιου τύπου? Μόνο αυτό. Και λέτε ότι αυτό θα μείνει. Και να ξέρετε, το είχαν κάνει έτσι και στην Κίνα, κατέγραφαν όλα τα προβλήματα που είχαν δοθεί από την Ακαδημία και ποιος τα είχε λύσει. Και αυτά τα αρχεία, που είναι του 16ου αιώνα, τα έχουμε ακόμα. Τέτοια μου έκανε στο Κέντιγεν, μόλις φτάσαμε κατακουρασμένο, με έβαλε προβλήματα. Και εγώ τώρα το πρώτο άρθρο που δημοσίευσα είναι μαθηματικές προκλήσεις από το Κέντιγεν, τα προβλήματα που μένουν. Αλλά όντως, στην αρχή τίμωσα πολύ λιωπτώμα και στην κούραση με πιέζει τώρα. Τώρα όμως νιώθω την απόλαυση και έφτιαξα και άλλες ασκησούλες μετά και το βλέπουμε και αυτό. Και πραγματικά αυτή η ιδέα είναι πολύ καλή, θα την προωθήσω και για τα παιδιά. Να κάνουν προβλήματα ή να έχουν πάρει. Αυτό είναι η προαγωγή του. Άρα συνεχίζουμε, δεν έχουμε πάρει φορά τώρα. Είναι, θέλω να φανταστείτε, αν έχετε ας πούμε όλα αυτά τα παίχνια, θα είναι πολύ φυσιολογικό, π.χ. να φέρετε ένα σκακιστή να κάνει μια επίδειξη στα παιδιά εκεί. Γιατί αυτός, άμα του πει θα κάνετε μια επίδειξη στην πλατεία, σου λέει εντάξει, ποιος θα έρθει. Ενώ άμα ξέρει ότι όλο αυτό το πλαίσιο είναι και εκεί πέρα, θα πει και βέβαια θα έρθω. Θα είναι απλώς ένας παίκτης που θα παίζει γκο. Μπορεί να παίζει σοκί. Να είναι πράγματα που λες τι κουφά είναι. Αυτό για μένα είναι το πνεύμα Καραθοδωρή. Και αυτό είναι ότι θέλω να ανοιχτώ. Ξέρετε, ο Καραθοδωρή πήγε στο Κιότιγεν για να βρει τον Κλάιν. Ξέρετε ποιες συζητήσεις είχαν ο Καραθοδωρή και ο Κλάιν? Αρχικά δεν μιλούσαν για μαθηματικά. Μιλούσαν για το εκπαιδευτικό σύστημα της Γαλλίας. Διότι ο Κλάιν το θαύμαζε, ενώ ήταν στη Γερμανία, και επειδή ο Καραθοδωρή το είχε ζήσει στο Βέλγιο, του λέει εδώ ρε παιδί μου, τι κάνουν, πώς το παρουσιάζουν αυτό. Φανταστείτε λοιπόν τώρα ο νέος Καραθοδωρή να μιλάει με τον μεγάλο Κλάιν για το πώς εκπαιδεύουν τους άλλους. Αλλά αυτό δεν είναι τυχαία, γιατί βέβαια μετά ο Καραθοδωρή σκέφτηκε πώς να διοργανώσει το Πανεπιστήμιο της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, της Μήνης, αλλά ποτέ δεν έχετε συνδέσει το γεγονός ότι μιλούσε με τον Κλάιν για το πώς λειτουργεί το Πανεπιστήμιο. Γιατί προσέξτε, ακόμα και αυτές τις λεπτομέρειες που λέμε μεταξύ μας, αν είναι και οι δύο ειδικοί και ξέρουν τον τομέα, άμα βάλετε ας πούμε δύο αρχιτέκτονες και αρχίσουν να μιλάνε πώς διδάσκεται η αρχιτεκτονική, θα δείτε ότι θα ξεφύγει πολύ γρήγορα. Άμα είναι ένας είναι άσχετος με τον τομέα, δεν καταλαβαίνει ακριβώς που το πάτε. Αλλά άμα είναι του ίδιου τομέα, άρα εγώ στεναχωριέμαι που δεν έχουμε καταγραφές και δεν είχαμε επιστολές μεταξύ των δύο, γιατί έμειναν στον ίδιο χώρο. Είναι η ίδια στεναχώρια που έχω με τον Van Gogh και τον αδελφό του. Κάθε φορά που πήγαινε ο αδελφός του να τον δει τον Van Gogh, δεν έχουμε τις επιστολές, αφού βλεπόντουσαν. Όταν δεν ήταν μαζί, έχουμε τις επιστολές. Εδώ είναι το ίδιο. Θέλω να φανταστείτε επιπλέον για τις επιστολές. Οτιδήποτε γράφεται τώρα στο Μουσείο Καραθοδωρή από διάφορες επιστήμονες που ενδιαφέρονται, αυτό καταγράφεται. Μένει στα αρχαία της πόλης. Το έχουμε στο μουσείο. Άρα, μερικά ονόματα σε μερικά χρόνια θα αναρωτηθείτε, κοιτάξτε πώς άρχισε. Είναι μερικοί μαθητές που άρχισαν να κάνουν μαθηματικά επειδή ανακάλυψαν χάρη στο Σάκη τι είναι ο Καραθοδωρή. Δεν θα έκαναν. Γιατί ξέρετε, αυτή την περίοδο στην Ελλάδα τα μαθηματικά δεν θεωρούνται ότι είναι πραγματικά για τους πολύ έξυπνους, είναι απλώς για αυτούς που δεν μπόρεσαν να μπουν αλλού. Δηλαδή, ας πούμε, στην νομική και στην ιατρική. Άμα δεν μπορεί να μπει στην νομική και στην ιατρική, κάνει μαθηματικά. Δηλαδή, άμα ήταν έτσι στην εποχή του Καραθοδωρή. Δεν με πειράζει που υπάρχει αυτή η απαξίωση κοινωνική. Εμένα με ενδιαφέρει αυτό που μένει. Και αυτό που μένει με όλες αυτές τις ιδέες είναι το εξής.
αν το κτίριο μπορεί να είναι αντικείμενο σκέψης από μόνο του, είναι ακριβώς αυτό που σκέφτεται ο αρχιτέκτονας το πώς θα το ζήσει. Δηλαδή, αυτή την περίοδο στην Ισπανία με τη Σαγράδα Φαμίλια, μην νομίζετε ότι είναι μόνο ο Γκαουδί που το έχει κάνει. Είναι οι επόμενοι που σκέφτονται πώς θα το σκεφτόταν αυτός και πώς θα το συνεχίσουν αυτό το έργο που δεν έχει τελειώσει. Αλλά είναι ένα κτίριο που φτιάχνεται από δεκάδες ανθρώπους σε διάφορες κατηγορίες. Εγώ θεωρώ ότι το νέο μουσείο θα δώσει δυνατότητα σε πολλούς από εσάς να εκφραστούν με έναν διαφορετικό τρόπο, επειδή θα ξέρουν σιγά σιγά ότι αυτό μεγαλώνει και είναι μια κοιτίδα πολιτισμού η οποία είναι φτιαγμένη με την εξωστρέφεια για να φέρει άλλους. Ξέρετε, η εξωστρέφεια μην νομίζετε ότι είναι ακριβώς πόλος έλξης. Το ξέρω ότι το λέτε όλοι σας. Δεν εννοώ μόνο εξωστρέφεια. Εννοώ πόλος έλξης. Δηλαδή, είναι σημαντικό να σε αναγνωρίζουν οι άλλοι προς τα έξω και π.χ. να πουλάς προϊόντα. Αυτό είναι εξωστρέφεια. Αλλά η γνήσια εξωστρέφεια είναι να είσαι τόσο σημαντικός όσο αφορά την εξωστρέφειά σου, που άλλοι να έρχονται να σε δουν. Ξέρετε, όταν αγοράζετε ένα προϊόν που είναι φτιαγμένο σου διάλογο τη μάνα, δεν πάτε να δείτε πώς είναι εκεί πέρα, αλλά έχουν εξωστρέφεια. Δεν είναι μόνο αυτό. Ο πόλος έλξης είναι για ποιο λόγο πάω σε ένα σημείο. Άρα, άμα κοιτάξετε τον μπλε οδηγό της Γαλλίας, είναι πάρα πολύ απλός, έχει μόνο 3 αστέρια. Άρα, σας λέει, ας πούμε είναι ο Γάλλος, πάνε τον μπλε οδηγό της Ελλάδας. Σας λέει 3 αστέρια δίπλα σημαίνει αξίζει ταξίδι. Ζάζει μια περιοχή 3 αστέρια. Δηλαδή, όπου και να είσαι στη Γαλλία, αξίζει ταξίδι. 2 αστέρια. Αν είσαι στην Ελλάδα, είναι εκεί. Δηλαδή το διαφορετικό επίπεδο. 1 αστέρι. Αν είσαι στην περιοχή, κάνε παράκαμψη. Τώρα φανταστείτε ότι οτιδήποτε είναι πολιτισμικό για όλη την Ελλάδα είναι μόνο σε αυτές τις 3 κατηγορίες. Εγώ να σας πω το πρώτο πράγμα που κάνει, ας πούμε, ο Γάλλος, το ανοίγει. Και ας πούμε 3 αστέρια. Αν τα έχει κάνει όλα, πηγαίνει στα 2. Πρέπει να καταλάβετε ότι εδώ σιγά σιγά φτιάχνουμε 3 αστέρια πολιτισμού. Και αυτό είναι ένας τρόπος να φέρεις κόσμο, ο οποίος βέβαια θα έχει και επιπτώσεις οικονομικές για την πόλη. Βέβαια αυτός ζει, κοιμάται, τρώει, κάνει. Αλλά δεν έρχεται εδώ για να κοιμηθεί. Δεν έρχεται εδώ για να φάει μόνο. Έρχεται εδώ για να δει κάτι και μια που είναι εδώ θα μείνει. Άμα έχει πολλά πράγματα να δει, ξέρετε, δεν πάτε εσείς μερικές φορές στο εξωτερικό και σου λέει ο φίλος, πού θα πας, λες έναν τόρο, θα πας μια εβδομάδα, Λες, αμάν, προβλέπει να πάω μόνο 1 μέρα. Όχι και 1 μέρα. Εκεί πέρα νιώθεις βλάκας. Έτσι σου λέει, δεν είδες αυτό και αυτό και αυτό. Θα το αλλάξω λίγο, θα ξαναπάω, ας πούμε, ξέρω εγώ. Λοιπόν, άρα, φανταστείτε τώρα το ανάποδο. Να πείτε, εγώ θα πάω 10 μέρες εκεί, τι πας να κάνεις, σε 1 μέρα θα έχεις τελειώσει. Άμα αν παλιάρα τώρα, το έχετε πληρώσει όλες. Τη βλέπετε ήδη τη γυναίκα σας να γκρινιάζει. Και λες, ελπίζω να είναι ανοιχτά τα μαγαζιά να τα αγοράσουν όλα. Άρα, εδώ είναι το ίδιο. Θέλω να φανταστείτε ότι όχι μόνο το Μουσείο Καραθεοδωρή, το πνεύμα Καραθεοδωρή είναι κάτι που θα λέει πρέπει να πας Κομοτηνή, πρέπει να πας Ιδράκη. Πρέπει να τα δεις αυτά τα πράγματα, μόνο και μόνο επειδή υπάρχει αυτό το πνεύμα. Αυτό το πνεύμα δεν αγοράζεται, δημιουργείται. Άρα δεν είναι απλώς σαν τα παλιά κτίρια. Ένα παλιό κτίριο, για μένα, είναι ένα θεατρικό που δεν έχει παιχτεί. Βλέπετε, όταν γράφετε ένα θεατρικό, το τελειώνετε, είναι έτοιμο το κείμενο. Αλλά επειδή δεν έχει ανεβαστεί, στη θεατρική παράσταση δεν υπάρχει, δεν είναι σαν την πίεση που μόλις τελειώσει. Άρα για μένα τα παλιά κτίρια, άμα δεν έχουν σωστή μουσιολογία, σωστή διαρρύθμιση, σωστή ανάδειξη, είναι μόνο ένα σκελετός. Στο κτίριο, ξέρετε, το παλιό κτίριο να έχετε αυτό το τεστ, αν θέλετε. Ένα παλιό κτίριο, για να ξέρετε αν είναι γαμάτο ή γαμιστερό, είναι πολύ απλό. Άμα είναι γαμάτο, λέτε πω. Άμα είναι γαμιστερό, πρέπει να μπείτε μέσα. Δηλαδή λες, άμα είναι έτσι έξω, τι είναι μέσα. Ενώ το άλλο λέτε, ωραίο κτίριο.
Είναι κραστές, να το ξέρετε. Όταν θα στα δείτε, μερικά θα δείτε αμέσως, θα πείτε αυτό είναι αυτό και αυτό. Άρα, εγώ θέλω να σας πω ότι αυτό που βλέπω, άλλοι μου είπαν για το χρώμα κτλ. Εμένα μου αρέσει αυτό το κτίριο, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Έτσι λέω, αυτό εν δυνάμει είναι ήδη γαμάτο. Ενώ είναι στα πετά που λέει ο λόγος, δεν είναι φτιαγμένο ακόμα. Αλλά έχει μια δομή. Μου άρεσε πάρα πολύ η σκάλα η ξύλινη, θα σας κάνω να ζηλέψετε τώρα. Διπλή ξύλινη σκάλα που κάνει έτσι, φεύγει με μία και ξαναφεύγει με δύο, πρέπει να έχεις χρόνο να χάσεις. Θα το σκεφτείς. Όμως, πρέπει να σκεφτείτε το εξής. Το λέω τώρα, όσοι έχουν γραφείο στο σπίτι σας θα νιώθουν άβολα. Αυτό που έχει σημασία όταν έχεις το γραφείο σου, είναι τι βλέπεις όταν κάθεσαι στο γραφείο σου. Οι περισσότεροι από εσάς βλέπουν τοίχο. Δεν βλέπουν κάστρα. Δεν βλέπουν σε παράθυρο, το παράθυρο το κλείνουν, δεν το ανοίγουν. Αυτό που με ενδιαφέρει και για το μουσείο είναι να μπορώ να είμαι εκεί, να το ανοίγω και να λέω κοίτα που είμαι. Να έχω το θέατρο μου από κάτω. Να έχω τα καφενεία μου, το κηλικείο, το δίπλα, τη βιβλιοθήκη, να έχω ανάγκη από κάτω να να κατεβαίνω, αλλά να είναι ανοιχτό. Όσον αφορά λοιπόν τη διακόσμηση, πρέπει να σκεφτούμε το εξής. Ξέρετε, όλοι μας όταν αγοράζουμε ένα σπίτι, το πρώτο πράγμα που κοιτάζουμε είναι πού είναι οι τουαλέτες. Μετά κοιτάζουμε πού είναι η κουζίνα, παρεπιπτόντως πού είναι το σαλόνι, εφόσον έχουμε κοιτάξει την κρεβατοκάμαρα. Δηλαδή, όταν αγοράζουμε ένα σπίτι, είμαστε ζώα. Πρώτον, που χέζουμε. Δεύτερον, που τρώμε για να χέσουμε. Τρίτον, που αναπαραγόμαστε για να τρώμε για να χέσουμε. Και μετά μπαίνει το ανούσιο, η βιβλιοθήκη. Εκείνη τη στιγμή γινόμαστε άνθρωποι. Θέλω, είναι μερικοί που σίγουρα θα είναι σε αυτό το τομέα. Φανταστείτε τώρα ότι μπαίνει ένας άνθρωπος σε ένα σπίτι και δεν να πάει να δει που είναι η τουαλέτα, το μπάνιο, το φαγητό κτλ. Θα σας λέει πού θα βάλει τη βιβλιοθήκη. Έτσι δεν είναι. Καταλαβαίνετε αυτός είναι άνθρωπος εξ αρχής. Είναι ανώμαλος. Δηλαδή έχει την ασθένεια της ανθρωπιάς. Πάει να βάλει πράγματα σε ένα χώρο που ξέρει ότι θα χάσει χρόνο εκεί μέσα. Αυτό είναι και εγώ σε αυτή την κατηγορία, τέλος πάντων. Επειδή είναι και η γυναίκα, δεν θέλω να το μαρτυρήσω. Είναι σχεδόν τώρα, μπορεί σώζεται ακόμα. Η ιδέα ποια είναι. Όταν επιλέγεις το σπίτι σου ανάλογα με το που βάζεις τα βιβλία σου, εγώ το λέω συχνά, θα δείτε ότι μετά από αυτή τη φράση που θα πω, θα με καλέσετε ποτέ στο σπίτι σας μερικοί, λέω, πες μου πώς βάζεις τα βιβλία σου στο σπίτι σου και θα ξέρω ποιος είσαι. Για μένα αυτό που έχει σημασία τη βιβλιοθήκη σε μια πόλη είναι κάθε φορά κοιτάζω πώς ένας δήμος φτιάχνει τη βιβλιοθήκη. Για τη βιβλιοθήκη. Δεν είναι το δήμαρχο, είναι τους άλλους. Άρα πώς προβλέπω να έρχονται οι άλλοι και να είναι προσφορά, άρα είναι η διάταξη, πώς θα το βάλω, να χρησιμοποιήσω το κτίριο, να αλλιώσω μερικά πράγματα γιατί είναι καλύτερα. Αλλά αυτό που έχει σημασία, ο Καραθορή, αν θέλετε, ανήκει σε αυτούς. Υπήρχε ένας άλλος μαθηματικός και φιλόσοφος, είχε πολύ πλάκα αυτός ήταν του τύπου Βίκη. Είχε καταξινομήσει όλη τη βιβλιοθήκη του και όταν έπαιρνε ένα βιβλίο, το έγραφε ότι το δανείζει. Στον εαυτό του βέβαια, που ήταν μόνο αυτός, εντάξει. Αλλά το σημείωνε. Είναι, ξέρεις, Βίκη, Λουτσία, τέλος πάντων, αυτές οι κατηγορίες. Και λες, για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο, εμένα μου αρέσουν πολύ τα βιβλία που είναι πάνω. Αν κατάλαβες τώρα τι λέω. Τα βιβλία που είναι πάνω είναι αυτά που είναι προσβάσιμα μόνο με σκάλα. Τα κάτω είναι για όλους, μπορεί να είναι και για παιδιά. Αυτά που είναι πάνω, έχετε λοιπόν σκάλες, έτσι, που γατζώνουν και έχουν. Παράδειγμα, είναι μερικοί, βλέπω, έχουν τα άσπρα μαλλιά στην εμένα και καταλαβαίνω για ποιο πράγμα μιλάω. Αυτά τα βιβλία είναι τα γαμάτια. Γιατί αυτά ξέρουν ότι θα τα πάρουν μόνο μερικοί, τρεις και ο κούκκος. Όταν βλέπετε, ας πούμε, ποιος το πήρε, είναι 3 ονόματα σε έναν αιώνα. Εντάξει, μετά πάτε να πάρετε το άλλο, είναι γεμάτο φύλλο. Άρα, αυτά τα βιβλία θέλουν προσοχή, θέλει σεβασμό. Οι λάμπες που είναι μέσα σε μια βιβλιοθήκη είναι πολύ σημαντικές. Δεν πρέπει να κουράζουν τα μάτια, δεν πρέπει να ενοχλούν τα βιβλία, αλλά να είναι φωτεινές. Άρα, έχουμε λάμπες που είναι ειδικές. Τώρα έχουμε εξελιχθεί πάρα πολύ σε αυτό το τομέα. Δεν είναι να βάλουμε οποιοδήποτε φωτισμό. Μ' αρέσει πάρα πολύ όταν μπαίνω σε έναν χώρο να νιώθω ότι με σκέφτηκα.
Ότι σκέφτηκαν τα μάτια μου, σκέφτηκαν τον θόρυβο, μπορεί να έχω ένα χώρο που μου επιτρέπει να σκεφτώ καλύτερα και αυτό θα μ' αρέσει για ποιο λόγο. Γιατί μετά όταν θα γράψω το άρθρο μου, θα είναι γραμμένο από κάτω. Μουσείο Καραθοδωρή Κομωτινή. Γιατί όσους δεν το πιστεύουν αυτό, να ξέρετε ότι όταν κοιτάζετε τα χειρόγραφα και τα άρθρα του Καραθοδωρή, όταν τα έγραφε στη Σμύρνη, είναι γραμμένο Πανεπιστήμιο Σμύρνης. Δεν ανοίξει αυτά τα ψώνια που δεν έγραφαν τίποτα για να φαίνεται ότι ήταν πάνω από τη Γερμανία. Είναι μερικοί που πάνε στο εξωτερικό για να έχουν διεύθυνση στο εξωτερικό. Δεν λέω ονόματα, αλλά πραγματικά με χτυπάνε. Τώρα με αυτά που είπες όμως, έχουμε 60.000 τόμους με κίνδυνο της ζωής του από τη Σμύρνη έσωσε τα βιβλία. Και είναι στο υπόγειο, 94 χρόνια. Πες ότι τι δίνει στο υπόγειο σε εμάς, να μην διαβάσει κανείς προετούπες τώρα. Όχι, ο Δήμαρχος τώρα θα έχει κάθε λόγο να το διεκδικήσει ένα τέτοιο χώρο. Με μια τέτοια βιβλιοθήκη. Επιτέλους μετά από έναν αιώνα να τα δει το φως. Σπάνιες εκδόσεις, Πανεπιστήμιο της Μύρνης, 60.000 τόμους. Κόντεψε να σκοτωθεί για να τα βάλει στο πλοίο και είναι ακόμα στις κούτες. 94 χρόνια μετά. Σόλωνος 104 στο υπόγειο και εστίες του Πανεπιστημίου στο ζωγράφο. 94 χρόνια μετά, τα είπαμε και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Το παράδειγμα που σας λέει τώρα ο Σάκης είναι το εξής. Σωστά. Δεν σας στεναχωρώ. Ναι, ωραία. Λέω απλώς ότι αυτός είναι στόχος. Πρέπει να φανταστείτε ότι το να έχετε ο Καραθοδωρή έρχεται ειδικά από το Βενιζέλο, πάει στη Σμύρνη, φτιάχνει μια βιβλιοθήκη με πρότυπο πολύ μοντέρνο για τα δεδομένα της εποχής, που τα χρησιμοποιούμε ακόμα, φέρνει βιβλία, επειδή έχει καλές επαφές με διάφορους μαθηματικούς, τους λέει στείλτε μου, τα δικά σας τα βιβλία. Άρα έχει βιβλία που είναι πολύ σημαντικά. Όλα αυτά λοιπόν με την καταστροφή τα σώζει. Τα φέρνει στην Αθήνα και έχουν μείνει στην Αθήνα στο υπόγειο. Και ρωτάω τώρα, όταν λέμε ότι τιμούμε τον Καραθοδωρή, είναι αυτό τιμή, είναι φόρος τιμής? Στην πραγματικότητα θα πρέπει αυτά τα βιβλία να απελευθερωθούν έτσι ώστε να είναι προσβάσιμα. Γιατί αυτά τα βιβλία του Καραθοδωρή θεωρούσε ότι είναι τα απαραίτητα βιβλία που πρέπει να έχει μια βιβλιοθήκη ενός πανεπιστημίου. Το οποίο ήταν το δεύτερο της Ελλάδος. Άρα λέω λοιπόν, μερικές φορές αναρωτιέστε, είναι πολλοί από εσάς που λένε τι βιβλία να διαβάσω για να εξελιχθώ και δεν ρωτάω σε έναν δάσκαλο τι είναι τα βιβλία που έχει επιλέξει. Δεν τα έχουμε. Είναι δίπλα μας. Είναι κάτω μας. Άρα, για όσους θέλουν να στεναχωρηθούν, σας υπενθυμίζω ότι τα βιβλία που είχε η κόρη του, και είχε πάρα πολλά βιβλία, πουλήθηκαν όλα. Πουλήθηκαν όλα από τον εγγονό, ο οποίος δεν σεβάστηκε καθόλου τον παππού του και τα ξετίναξε όλο. Εμείς τα είχαμε δει όσο η κόρη του ήταν ζωντανή και ξαφνικά χάσαμε όλα αυτά τα βιβλία. Στα αυτά τα βιβλία, να ξέρετε ότι υπήρχαν, ας πούμε, τα άπαντα του Βολτέρου. Τα άπαντα του Βολτέρου, 80 τόμους της εποχής. Και αυτό τα είχε αγοράσει ο Καραθοδωρή, πρώτη έκδοση που διάβαζε βέβαια γαλλικά ήδη από τη μάνα που είχε γεννηθεί στη Μασσαλία. Έχει βιβλία που δεν είναι μόνο των μαθηματικών, είναι από όλους τους τομείς. Άρα αυτός θεωρούσε ότι επειδή είναι θησαυρός πολιτισμού πρέπει να το έχουμε και να το σώσουμε. Και λέω τώρα, φτάνουμε στον εγγονό και τα διασκορπά και τα πουλάει παντού. Τώρα προσπαθούμε να ξαναβρούμε μέσω κατασκοπής, θα πω στις λεπτομέρειες, θα αναφερθώ σε νησιά για να δούμε πού είναι. Θα ήταν πιο απλό να υπήρχε ένας χώρος, αλλά να ξέρετε κάτι. Αν από την αρχή υπήρχε ένα μουσείο Καραθοδωρή μεγάλο, που μπορεί να στεγάσει όλα αυτά, να ξέρετε ότι θα μας έρθουν και από άλλους, από δωρητές που θέλουν να δώσουν βιβλία και το μόνο που περιμένουν είναι ότι ο χώρος να είναι αρκετά μεγάλος, να τα δωρήσουν σε ένα χώρο που θα μείνει όχι για τις επόμενες δεκαετίες, αλλά και για τους επόμενους αιώνες. Αυτό ήθελα να σας πω εντός εισαγωγικών συνοπτικά. Ελπίζω να σας δελεάσω, να σας στεναχωρήσω, να καταλάβετε ότι είμαστε μόνο στην αρχή και όπως έλεγε ο Δήμαρχος στην αρχή, σιγά σιγά, ελπίζω του χρόνου να μπορούμε να εκφραστούμε διαφορετικά μέσα εντός τυχών και να αρχίσουμε
αυτήν, αν θέλετε, τη διάπλαση του χώρου και τον πολλαπλασιασμό του χώρου, όπως επρόκειται ο Χριστός. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.